Πάμε, πάμε, πάμε. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Δευτερίλα στην ατμόσφαιρα. Καλό μήνα να πούμε. Καλά δεν μπήκε, αλλά τέλος πάντων. Εδώ είμαστε. Τσάτ στο μικρόφωνο, μόνος σας εκεί πέρα έξω. Έχουμε πολλά να πούμε, έχουμε πολλά να συζητήσουμε. Να ανοίξουμε γραμμές. Ελάτε στην παρέα μας. Δεν μπήκε καλά Φλεβάρης. Και σε ποδόσφαιρο και σε μπάσκετ θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Θα τα αναλύσουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Έχω πει πάρα πολλές φορές όλα αυτά τα χρόνια. Και μετά από χαρές και μετά από λύπες. Να πω μπαμ μπαμ, ηλεκτρονέτ Μπαμπουκίδης Νικολαίδης, 51 χρόνια κορυφαίος στο είδος του. Ήταν να κληρώσω κάτι σήμερα εξαιρετικό, θα το κληρώσω άλλη μέρα, αύριο μεθαύριο, θα δούμε ανάλογα με τα κέφια. Εκεί θα βρείτε ό,τι θέλετε, ειδικά σκούπες Μίλε που είναι η βασίλισσα των σκουπών αυτό το διάστημα. Στο Αιγαίον Δικητήριο και Ωραιόκαστρο, στις δύο ψαραγορές πρότυπες, δύο ιχθυοπολία πραγματικά στολίδια για την πόλη. 214.000 το δικητήριο, 69-56-66 για το Ρεόκαστρο. Φυσικά Νικολαίδης, Ζαχαροπλαστία, Καραολί και Δημητρίου, 237-163. Εκεί θα βρείτε ψωμάρες, τουρτάρες, γλυκάρες, τα πάντα όλα σε υπερθετικό βαθμό. Και βέβαια Τσαντεκίδης, νούμερο ένα προορισμός, αυτός έχει τα ωραιότερα. Τα αυτοκίνητα, τα μεταχειρισμένα σαν καινούρια, με γραπτή εγγύηση ατρακάριστου και χιλιόμετρων, και το πηγαίνετε και σε όποιον μάστορα, σε όποιο συνεργείο εσείς γουστάρετε και πληρώνετε και όπως θέλετε και μπορείτε. Πάρα πολλά πράγματα έχω μέσα στο μυαλό μου, πρέπει να τα... να σας τα πω, να τα βγάλω από μέσα μου, από χθες, έτσι κι αλλιώς. Θέλω λοιπόν να μιλήσω φωναχτά, να σκεφτώ φωναχτά, να το πω καλύτερα. Αν μου πεις μπορώ να μιλήσει και ψιθυριστά, δύσκολο, δεν το έχω κάνει, δεν μπορώ, δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Αλλά έχω πράγματα μέσα στο μυαλό μου και θέλω να τα πω. Ανοίξαμε τον μπλιμπλί και γράφετε αθλητήριος με ελληνικούς χαρακτήρες και στέλνετε και τα μηνύματά σας στο μαραφέτη, στο προσωποβιβλίο, στο μαποτεύτερο, εκεί που είναι η αφανγκατέ, η αβανγκάρτ, εκεί όμορφα και ωραία τα μηνύματάκια σας. Λέγαμε μέσα στην εβδομάδα ότι με όλα αυτά που έχουν γίνει τις προηγούμενες μέρες με την επιτροπή αυτή την περίεργη, με τις αποφάσεις εκτρώματα, με όλη αυτή την περιραίουσα ατμόσφαιρα, δεν ξέραμε αν οι παίκτες θα επηρεαστούν θετικά ή αρνητικά. Και λέω θετικά, να πεισμώσουν, να πάρουν και το... τη φωτογραφία από το καρναβάλι και την ιστορία εμετό στο Καραϊσκάκης με τον τύπο που μπήκε μέσα με τη μάσκα του Ιβάν και μοίραζε ρούβλια και τέτοια πράγματα. Δηλαδή πραγματικά πιο χαμηλά δεν έχει. Δεν έχει πιο χαμηλά. Περιμένουμε να δούμε αν θα τιμωρηθούν και αυτοί, γιατί εμείς για τους γάβρους στον πάγκο, για το τρολάρισμα, τιμωρηθήκαμε. Περιμένουμε να δούμε για τα έσχε χθες, δίπλα στους παίκτες, με πιστόλι στην τσέπη, ο τύπος αυτός που έμοιαζε με κάποιον που δεν ξέρω, δεν μπορώ να μπω σε αυτή τη διαδικασία να σκεφτώ ότι μπορεί να είναι αυτός με τον οποίο έμοιαζε. Αλλά τέλος πάντων, θα έπιανα λοιπόν τους παίκτες και θα τους έλεγα ότι αυτή η αναμέτρηση, ειδικά τώρα, στο χρονικό σημείο που ο κόσμος βγήκε στους δρόμους, που η ομάδα βάλεται από παντού, που έχει ξεκινήσει ένας πόλεμος να αποδομηθεί η ομάδα, που έχει ξεκινήσει ένας πόλεμος να κυλιδωθεί η ομάδα, τώρα μπείτε με το μαχαίρι στα δόντια, βγάλτε φλόγες από τα μάτια και βοηθήστε και εσείς, γιατί όλα στο τέλος καταλήγουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο και εκεί η ομάδα πρέπει να δώσει απαντήσεις. Όχι μόνο δεν το έκαναν, αλλά είδαμε μια ομάδα άνευρη, άοσμη, άγευστη, χωρίς αρχή και τέλος, με μια ακόμα κακή εμφάνιση, με ευθύνη και των παιχτών και του προπονητή φυσικά. Θα τα πούμε όλα, θα τα βάλουμε σε μια τάξη. Αυτό το οποίο θέλω να πω σαν γενικό σχόλιο στις καλές μέρες, γιατί αυτοί είναι οι παίχτες που μας ανέβασαν στα ουράνια, αυτοί είναι οι παίχτες που μας χάρισαν
συγκλονιστικές στιγμές, δύο double, τρία συνεχόμενα κύπελα, η πλειοψηφία είναι αυτοί εδώ οι παίκτες. Έλεγα, κρατήστε λίγο από την αγάπη σας όταν θα έρθει η στραβή, όταν θα έρθουν οι ήττες. Άρα, εγώ δεν μπαίνω σε μια λογική, όλοι είναι άχρηστοι, να απαξιώσω πλήρως την ομάδα, να λιδωρήσω, να εμπέξω, να ευτελίσω, να αποκαθυλώσω. Σε καμία περίπτωση δεν έχω ούτε τη διάθεση, ούτε δεν το κάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άλλο αυτό όμως και άλλο να πούμε ότι δεν έγινε και τίποτα και όλα εντάξει. Τις προηγούμενες εβδομάδες που λέγαμε ότι ναι μεν είμαστε πρώτοι, όμως βλέπετε ότι δεν παίζει η ομάδα και υπάρχει ένα ζήτημα και πρέπει να το δούμε και τα λοιπά, υπήρξαν γκρίνιες. Καλά αφού, γιατί είμαστε πρώτοι και... Και είχα πει τότε, δεν κάνουμε κριτική ή δεν γκρινιάζουμε ή δεν σχολιάζουμε ή δεν χτυπάμε το κουδουνάκι για το τώρα. Βεβαίως η ομάδα είναι πρώτη. Και είχα πει χαρακτηριστικά, λέμε αυτά που λέμε γιατί βλέπουμε τι έρχεται. Γιατί η ομάδα και στο μάτς με το Βόλο και στο μάτς με τη Λαμία και στο μάτς με την Τρίπολη δεν έπαιξε μπαλά. Ειδικά στο μάτς με το Βόλο ήταν αποκαρδιωτική. Λέγαμε τις προηγούμενες εβδομάδες λοιπόν ότι αυτοί εδώ οι ποδοσφαιριστές πηγαίνουν 3 χρόνια στα κόκκινα. Ο Μάτος, ο Μαωρίσιο, Βιερίνια, ο Μπίσεσβαρ, όλοι, η πλειοψηφία αυτών των παιχτών. Δεν μιλάμε ούτε για τον Αγκούστο, δεν μιλάμε ούτε για τον Εσίτη, μιλάμε ότι η πλειοψηφία αυτών των παιχτών 3 χρόνια είναι στα κόκκινα. Πρέπει να αποδεικνύει κάθε εβδομάδα ότι μπορεί να αντέξει σε όλη αυτή την πίεση, σε όλον αυτόν τον πόλεμο, να βγάλει ψυχικά αποθέματα. Το έκανε. Την προηγούμενη φορά που μας κλέψανε, έβγαλε μια τρομερή αντίδραση η ομάδα και σάρωσε τα πάντα. Και αναρωτιόμουν μέσα στην εβδομάδα, μπορούν άραγε αυτοί οι παίχτες έχουν για μία ακόμα φορά τις αντοχές, τα ψυχικά αποθέματα, τα κουράγια να βγουν και όλο αυτό που συμβαίνει γύρω τους, όλη αυτή την ατμόσφαιρα, την πολεμική που δέχεται η ομάδα, την προσπάθεια κυλίδωσης της προσπάθειάς τους, του ηθικού πλεονεκτήματος, όλα τέλος πάντων μπορούν, έχουν αντοχές. Και αναρωτιόμουν, δεν ήταν ρητορικό το ερώτημα, είναι πραγματικά ένα ερώτημα εύλογο και ένα πρακτικό ερώτημα, όντως μπορούν αυτοί οι παίκτες, αντέχουν. Δεν ξέρω τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Βρισκόμαστε όμως σε ένα πολύ κομβικό σημείο. Νομίζω ότι το καταλαβαίνετε ότι δεν είναι απλά μία ακόμα ήττα φέτος. Πιο πολύ ενοχλεί αυτή η παράδοση, αυτή η αποκαρδιωτική εικόνα. Πουθενά το βλέμμα που πετάει σπίθες, πουθενά το μαχαίρι στα δόντια, πουθενά η τρέλα και ο εγωισμός, δεν χάνω πουθενά, πουθενά εγώ είμαι ο νταμπλούχος, εγώ είμαι ο πρωταθλητής, πουθενά παθιασμένες διεκδικήσεις, τρέλα, σφιγμένες γροθιές, πουθενά τίποτα από όλα αυτά. Και αν για τους παίκτες, αυτούς που έχουν τραβήξει το Λούκι όλα αυτά τα 3 χρόνια υπάρχουν πολύ σημαντικά ελαφρυντικά, διότι τους ζητάμε να είναι στη τζίτα όλο αυτό τον καιρό και είναι άνθρωποι και κάποια στιγμή θα λυγίσουν και θα κουραστούν και σωματικά, γιατί μεγαλώνουν οι παίκτες μας και τα έχουν περάσει κομβικοί παίκτες στα 30 προπολού. Και σωματικά λοιπόν, αλλά κυρίως ψυχικά, αν υπάρχει μια δικαιολογία για τους παίκτες, για τον προπονητή, δεν υπάρχει μια τέτοια δικαιολογία. Και έρχομαι τώρα και στον προπονητή, γιατί είπα για τους παίκτες. Ο προπονητής δεν ήταν εδώ τα προηγούμενα χρόνια να φάει όλο το Λούκι, να δει να του κλέβουν για μια σερπαντίνα και για ένα βγαλμένο μπουφάν το πρωτάθλημα, να πρέπει να αποδεικνύει κάθε Κυριακή την ύπαρξή του,
δεν το έζησε αυτό. Και αν στην αρχή, αν μήνα Αύγουστο υπήρξε πραγματικά, όχι δικαιολογία, αλλά το πολύ βαρύ ελαφρυντικό, αν είναι και λίγο ειρωνία, ένα βαρύ ελαφρυντικό, αν υπήρξε ότι, ρε παιδιά, αυτός ήρθε τελευταία στιγμή, πριν την προετοιμασία, φάγαμε την προδοσία από τον άλλον, έτσι, γιατί χθες περισσότερο από κάθε άλλη φορά πρέπει να αναφέρθηκε το όνομα του Ρουμάνου, κλείνω την παρένθεση, υπήρχε πολύ, πολύ σοβαρό ελαφρυντικό για τον προπονητή, για τον Φερέιρα, ότι ήρθε τελευταία στιγμή, έπεσε κατευθείαν στα βαθιά, γι' αυτό και μέσα αγωγικά δικαιολογήσαμε και τον αποκλεισμό τον ευρωπαϊκό, αλλά και το ψάξιμο που έκανε στην αρχή. Τώρα όμως το ημερολόγιο λέει σήμερα 3 Φεβρουαρίου. Και σε αυτό που είδαμε χθες, εγώ δεν λέω ότι φταίει μόνο ο προπονητής, αλλά έχει πολύ σοβαρό μερίδιο ευθύνης. Και όπως αποθεώναμε τον προπονητή όταν βλέπαμε την ομάδα να κρύβει το τόπι, ας πούμε στο πρώτο ημίχρονο με την ΑΕΚ στο ΆΚΑ, και λέγαμε μπράβο σου γιατί έχεις δημιουργήσει αυτό, έτσι θα ασκήσουμε κριτική. Αυτό που κατεβάζει το κεφάλι μας το λέμε, το ξέρετε εσείς που είστε ακροατές. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο, καμιά γραμμή, κανένα υπονοούμενο, καμιά υστεροβουλία, κανένα κόμπλεξ με κανέναν, καμιά εμπάθεια, τίποτα. Εννοείται ΠΑΟΚ στα εύκολα, ΠΑΟΚΑΡΑ στα δύσκολα. Εννοείται ότι εγώ προσωπικά δεν πάω να πιστεύω ότι θα πάμε και θα πάρουμε το πρωτάθλημα. Ωστόσο, έτσι δεν. Τρεις λέξεις. Ωστόσο, έτσι δεν. Με τρεις τελίτσες. Και το λέμε τώρα που ακόμα είμαστε μέσα σε όλο το κόλπο. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο προπονητής. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα το κάνει. Έχει κάνει φάουλ μεγάλο στη συνέντευξη τύπου. Όταν λέει ότι μακάρι να είχα 11 Μίσιτς, αδειάζεις όλους τους παίκτες. Όλους τους παίκτες. Όλους. Μεγάλους, μικρούς, προσωπικότητες, φετινούς, περσινούς, όλους. Τους αδειάζεις όλους. Όλους. Και αναρωτιέμαι, πόσοι από τους ποδοσφαιριστές παίζουν για τον προπονητή σε αυτή την ομάδα. Έχει καταφέρει να τους εμπνεύσει. Έχει καταφέρει να τους έχει με το μαχαίρι στο στόμα. Γιατί είναι, δεν είναι μόνο του παίκτη, οι ίδιοι παίκτες είναι. Δεν πρέπει ο προπονητής να τους πάρει το 100%, να μπαίνουν μέσα και να τρώνε σίδερα. Και ξέρετε πόσο τον αγαπάω τον Μπίσεσβαρ, αλλά να μπαίνεις εχθές έτσι και να ψέρνεις το κορμί σου, είναι και αυτό απαράδεκτο. Και το ξαναλέω, οι ακροατές, οι παλαιοί, αλλά και οι πιο φρέσκοι ξέρουν ότι είναι αδυναμία μου. Τον υπεραγαπάω σαν ποδοσφαιριστή. Τον γουστάρω. Αλλά να μπαίνεις μέσα έτσι και να δείξεις αυτό το πρόσωπο είναι τελείως λάθος. Ότι έλα μωρέ τώρα, αφού δεν με βάζεις. Βεβαίως, τους έχει χάσει και τον Μπέλκα και τον Μπίσεσβαρ, γιατί βάζει δεκάρι το Μίσιτς. Είναι σαν να σου λέει, είστε και ο ένας και ο άλλος δεν μου κάνετε. Και έτσι, επιμένοντας αυτή την ξεροκεφαλιά. Γιατί έχω το καλύτερο οκτάρι στην Ελλάδα που μαγεύει στο χώρο του κέντρου, το παίρνω, απενεργοποιώ ένα όπλο μου και τον βάζω στο 10. Βεβαίως, πέρασε την κάθε την παλιά χθες στο Σφιντέρσκι. Και αν εκεί είχε σκοράρει στο τέτα τέτ, στο ξεκίνημα του παιχνιδιού, ο Σβαρόφσκι θα ήταν ένα άλλο μάτς, αλλά με το αν είπαμε μόνο ο Κίπλινγκ έκανε καριέρα, δεν θέλω να μιλάμε για υποθετικούς λόγους, είναι γραμματική. Εγώ λοιπόν βλέπω ότι είναι και ξεροκέφαλος. Δηλαδή βλέπεις ότι το πράγμα αυτό δεν σου βγαίνει ρε παιδί μου, πώς το λένε. Έτυχε με τον Όφη, ναι. Ότι θέλει χώρο ο Μίσιτς για να κινηθεί. Ότι δεν υπάρχει ένας άνθρωπος να κατεβάσει την μπάλα στο κέντρο, γιατί ο Μαουρίσιο είναι ο Σι Παρών, είναι η σκιά του καλού Μαουρίσιο. Γιατί ο Εσίτη δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Γιατί έχει αλλάξει 3 και 4 φορές το κέντρο
πότε Μαουρίσιο Αγκούστο, πότε Αγκούστο Μίσιτς, πότε Μίσιτς Μαουρίσιο, μια αναμπουμπούλα, μια ανακατοσούρα. Βλέπεις λοιπόν ότι δεν σου βγαίνει αυτό το πράγμα. Εκεί, πείσμα, ξεροκεφαλιά, εντάξει, οκ. Okay. Και το αλλάζει μέσα στο παιχνίδι, πάει μετά, έχει πετάξει το μπουλάκι. Και έτσι, χάνεις και αυτούς οι οποίοι παίζουν εκεί. Έμα που διοργανώνεται το κέντρο, δηλαδή έχεις τόσο πετυχημένο οκτάρι, έχεις τόσο πετυχημένη συνταγή εκεί, το φίλτρο, τις πάζες του, τις κάθετες, δεν έβγαζε κάθετες, στο 8, ο Μίσιτς. Δεν είχαμε ένα φίλτρο, μια τρομερή ποιότητα στο χώρο του κέντρου, που είναι νευραλγικός ο χώρος του κέντρου. Είναι πολύ κομβικό το σημείο αυτό. Και το βάζει στο 10. Οκ. Okay. Και εδώ δεν υπάρχει περίπτωση να πούμε ότι φταίει μόνο ο προπονητής, έτσι. Ξεκάθαρα το λέμε. Όμως φίλε, έχεις ευθύνη. Εκτός των αν βλέπω ότι η ομάδα, ενώ έχει ένα μάτς μόνο, ας πούμε. Ένα μάτς παίζει. Δεν είναι ότι παίζουμε συνεχόμενα, παίζουμε Ευρώπες, παίζουμε... Βλέπω, δεν βλέπω ρε παιδί μου μία έκρηξη. Λέει, πολύ πολλές φορές έπιασε τον εαυτό μου χθες, σφιγμένο στο μάκι, ενώ, άντε ρε παιδί μου λίγο. Δεν υπάρχει έκρηξη, ένταση, πέρα από το πάθος των παιχτών, ας πούμε. Ξέρω, μήπως υπάρχει και θέμα φυσικής κατάστασης, μήπως υπάρχει και θέμα εκγύμνασης. Δεν το ξέρω, ούτε θα το παίξω να πούμε εργο φυσιολόγος και προπονητής και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Στο θέμα των μεταγραφών, θυμάμαι πολύ καλά λίγες εβδομάδες πριν που έλεγε ότι το ιδανικό για μένα να μην έρθει κανένας, να μην φύγει κανένας. Έλεγε. Ο ίδιος το είχε πει. Το θυμάμαι ρε παιδί μου. Και λέω ο άνθρωπος προφανώς το λέει για τον Γιαννούλη, γιατί για τον Γιαννούλη υπήρχε ας πούμε το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Το λέει για τον Λιμιό που χθες επίσης ήταν πολύ κακός. Αν και να ψάξουμε χθες είπαμε. Okay. Μόνο στο Μίσιτς είδα εγώ την τρέλα. Παρότι σε αυτή τη θέση, παρότι στο 10. Και ο Εσίτη που πάλευε ο άνθρωπος, εντάξει, είπαμε είναι συγκεκριμένο το στυλ παιχνιδιού του. Δεν περιμένω να μου κάνει ο Εσίτη παιχνίδι. Παρεπιπτόντως, ίσως αυτές τις μέρες καταλάβαμε ποιος είναι ο πιο σημαντικός παίχτης σε αυτόν τον ΠΑΟΚ. Και αν ίσως πριν λίγο καιρό φωνάζαμε τη μία ο Βιερίνια ή ο Μπίσεσβαρ ή ο Ακπομ ή ο Μάτος ή... Όταν κάτι το χάνεις, τότε αποδεικνύεται η σημαντικότητά του και η απουσία του Κρέσπο, που παρότι φέτος δεν ήταν ο περσινός Κρέσπο και ο προπέρσινος, αποδεικνύεται πραγματικά πολύ, μα πολύ σοβαρή. Διότι ο Βαρέλα σαν αριστερό στόπερ δεν μπορεί, δεν είναι αυτά τα χαρακτηριστικά του. Διότι ο Ίγκασον που είχε κάνει πολύ καλές εμφανίσεις χθες, κάνει ένα ανόητο πέναλτι, μια κλωτσιά αχρίαστη, αφήνει και στο δεύτερο γκολ, είναι δικά του και τα δύο, είναι σοβαρότατα τα λάθη. Γυρίζουμε σε αυτό που λέγαμε λοιπόν, ότι αυτός είναι το σημείο αναφοράς και όλοι δίπλα του φαίνονται σημαντικοί και καλοί. Κρέσπο Βαρέλα, ναι. Κρέσπο Ίγκασον, ναι. Βαρέλα Ίγκασον, όχι. Λέω σκόρπια πράγματα τώρα όπως τα έχω στο μυαλό μου. Μεγάλη πίκρα και για τον μπάσκετ. Παρέτηση του Χαραλαμπίδη. Και εκεί τα πράγματα πραγματικά είναι οριακά στο χείλος του γκρεμού. Και έτσι ζήσαμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχω πει πολλές φορές, είμαι από τη φύση μου ένα αισιόδοξο παιδί. Δεν μ' αρέσει να φέρω την καταστροφή και τον όλεθρο, και θα είναι λάθος τώρα να βγουν όλοι άχρηστοι. Ξέρω πολύ καλά ότι υπάρχει κόσμος που περίμενε πάρα πολύ καιρό αυτές τις στραβές. Έχει μαζέψει 51 night τους αγώνες, έχει μαζέψει 3 συνεχόμενα κύπελα, έχει μαζέψει 2 πρωταθλήματα, έχει μαζέψει τόσο καιρό και τώρα
θα βγει να βγάλει χολή. Να ευτελήσει, να λιδωρήσει, να. Οκ, okay, έγινε, εντάξει. Από μένα όχι. Κριτική ναι. Αποκαθήλωση όχι. Αυτοί οι παίχτες είναι που μου φέραν τα τρία συνεχόμενα κύπελα, τα δύο ντάμπλ. Θα μου πεις, ρε Κωστάκη, αυτό θα είναι μια αιώνια ασυλία. Όχι. Και γι' αυτό, σε αυτό το πρώτο μισάωρο, λέμε ότι αυτό που είδαμε στην Τρίπολη, με τη Λαμία και με το Βόλο, και προειδοποιήσαμε, γιατί είπαμε, ναι μεν κερδίζουμε, αλλά θα έρθει, έρχεται. Πρέπει να αλλάξουμε κάτι. Δεν το άλλαξε. Εγώ βλέπω και έναν εκνευρισμό στον προπονητή. Στα λόγια είναι εξαιρετικός, πολύ δυνατός στα λόγια, αλλά φίλε, δεν θέλουμε spokesman ή spokesman. Δεν θέλουμε κάποιον αναλυτή. Θέλουμε αυτούς τους παίκτες που έχεις να τους βάλεις με το σωστό τρόπο μέσα στο γήπεδο, να τους έχεις με το μαχαίρι στα δόντια, γιατί ο προπονητής είναι αυτός. Έχουμε πει πολλές φορές. Η Αλεπού από τη Ρωμανία, εγώ δεν θεωρώ ότι ποτέ ότι ήταν ο μεγάλος προπονητής, ο τρομερός coach. Όμως ήταν άριστος διαχειριστής και ψυχολόγος. Διαχειριστής και ψυχολόγος. Τους είχε τους παίκτες στην τσίτα. Τους είχε με το μαχαίρι στα δόντια. Και όπως δεν φταίνε σε αυτή την περίπτωση ποτέ μόνο η μεν ή η δε, δεν μπορεί να φταίει μόνο ο προπονητής, εννοείται. Δεν μπορεί να φταίνε μόνο οι παίκτες. Καλά, δεν συζητάω καθόλου για τον κόσμο, δεν το βάζω καν στην εξίσου. Ο κόσμος και στην Κοζάνη και στη Βέρεια και παντού όπου υπάρχει ΠΑΟΚ είναι πραγματικά στις επάλξεις να δώσει τον αγώνα του για όλη αυτή την σκευωρία, για όλο αυτό το τραγικό κατασκεύασμα, για αυτή την καρικατούρα που έφτιαξαν. Ήλπιζα ότι παίρνοντας τη φωτογραφία με το καρναβάλι αυτό, με αυτό το έσχος από το Καραϊσκάκης, με τον τύπο που λιδώρησε και πρόσβαλε αυτόν τον Έλληνα πόντιο, θα έβγαζαν όλοι, ρε παιδί μου, μια τρέλα. Θα την έβγαζαν. Δεν την είδα. Δεν την είδα. Είμαστε λοιπόν τώρα σε ένα σημείο. Αυτό το σημείο είναι κομβικό. Ή γυρίζετε από μόνοι σας το όλο θέμα, βρίσκετε τρόπο, και εσύ κύριε προπονητά που πρέπει να βρεις. Δεν είναι δική μας δουλειά. Η δική μας δουλειά είναι να σχολιάζουμε, να βλέπουμε, να κριτικάρουμε, να λέμε την άποψή μας. Εσύ όμως αποφασίσεις αν μπορείς να το γυρίσεις. Είμαστε όμως σε ένα τέτοιο σημείο. Δηλαδή το νιώθω ότι εδώ τώρα είμαστε στο σταυροδρόμι. Από εδώ και πέρα ή το χάνουμε και υπάρχει κατηφόρα, ή το γυρίζεις, δεν ξέρω με ποιον τρόπο τι θα βάλεις. Ποιους, πού θα βάλεις, πώς θα τους βάλεις, τι. Βρες τον τρόπο, γι' αυτό είσαι τόσο πλούσια αμοιβόμενος, γι' αυτό ξόδεψε ο Ιβάν 2 εκατομμύρια ευρώ για να σε φέρει. Βλέπω όμως και έναν εκνευρισμό, βλέπω μία δυσαρέσκεια στον τρόπο που μιλάς. Φίλε Αμπέλ, αυτή η ομάδα εδώ έχει πίεση. Και αν στην Μπράγκα ή οπουδήποτε αλλού μπορεί να μην έχει την πίεση αυτή, εδώ είναι ο ΠΑΟΚ. Και είναι τόσο μεγάλο το οικοδόμημα που στο χέρι σου είναι να το γυρίσεις, να παρουσιαστεί κάπως αλλιώς η ομάδα. Δεν ξέρω, το ξαναλέω τον τρόπο. Σύστημα θα αλλάξεις. Σκέψη θα αλλάξεις. Καταρχήν κέρδισε λίγο τους παίκτες σου. Γιατί χθες τους παίκτες σου, λέγοντας ότι αν μακάρι να χάνετε καμίτσι, τους αδειάζεις όλους. Πώς θα μπεις μετά να τους πεις παίξτε για μένα, ή παίξτε για το σύλλογο, ή παίξτε για το σήμα, ή παίξτε για τον πρόεδρο, ή παίξτε για την ιστορία μας. Πώς, όταν τους αδειάζεις όλους. Και το ξαναλέω, δεν γίνεται να μπαίνει παίκτης αν τον πείσεις βαρ και να είναι έτσι. Δηλαδή να τη δείχνει κιόλας τη δυσαρέσκεια, τη δυσφορία. Πληρώνεσαι αδρά, φίλε Μπίσεσβαρ, σου ανανέωσαν το συμβόλαιο όπως ήθελες, τριετές,
στα 31 σου, 32. Τα έχετε όλα. Οι παίκτες, δεν υπάρχει δικαιολογία. Είστε οι μόνοι πληρωμένοι στην Ελλάδα. Πλουσιοπάροχα όλα. Τα σπίτια σας, τα ενίκια σας, τα πριμ σας, οι βίλες σας, τα σχολεία σας, τα δίδακτρά σας, τα εισιτήρια για τις χώρες σας. Δεν υπάρχει, έτσι. Όμως πρέπει και ο προπονητής να βρει τον τρόπο. Έτσι το έχω στο μυαλό μου. Έτσι το λέω. Συμφωνώ με αυτούς που λένε ότι μετά την ήττα από το συμπολίτη κάτι άλλαξε μέσα του, ενώ είχε μια φιλοσοφία, το ότι σε εκείνο το μάτς ό,τι τελική είχε ο αντίπαλος μπήκε γκολ. Κάτι σαν να έσπασε μέσα του, κάτι σαν να απέσυρε, ας πούμε, την εμπιστοσύνη στο ίδιο του το πλάνο, το οποίο μέχρι εκείνη τη στιγμή έλεγε εγώ την κατοχή, ποδόσφαιρο πρωτοβουλίας, επίθεση, ναι, και με ενδιαφέρει τον μπροστά. Σαν να προσπάθησε λίγο να το μαζέψει. Είπαμε, βεβαίως, ναι, να είσαι κάπως περισσότερο ψαγμένος πίσω, να είσαι περισσότερο πονηρεμένος, να μην είσαι τόσο αγαθιάρης, να το πω μέσα εισαγωγικά, στην άμυνα, να βάλεις λίγο σκοπιμότητα. Εδώ όμως πήγαμε στο άλλο άκρο και σαν να έχει χάσει και ο ίδιος την εμπιστοσύνη στο δικό του πλάνο. Και πιστέψτε με, ο ποδοσφαιριστής βλέπει έναν προπονητή που μπορεί να έχει χάσει τον προσανατολισμό του, το καταλαβαίνει. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει περιθώριο ούτε δύο μέρες. Ούτε δύο μέρες. Οι ίδιοι είναι που μας ανέβασαν στην κορυφή του Ολύμπου, οι ίδιοι είναι που μας τρέλαναν με το πάθος, με την τρέλα τους. Θέλω να ξαναδώ τις σφιγμένες γροθιές στο τάκλινγκ. Μπορούν, δεν ξέρω πραγματικά αν μπορούν, δεν το λέω με ειρωνία, δεν είναι το ερώτημα ρητορικό. Τις σφιγμένες γροθιές στο τάκλινγκ στο χώρο του κέντρου, του Βαρέλα, του Βιερίνια, του Μάτος, μπορούμε να τις ξαναδούμε ή πραγματικά αυτά τα παιδιά άδειασαν, έσκασαν 3 χρόνια και δεν μπορούν? Αν δεν μπορούν, δεν σημαίνει διώξ' τους, στείλ' τους, βρίσ' τους, όχι. Ας τους λίγο να ξαναφορτίζουν τις μπαταρίες τους, αυτούς οι οποίοι πραγματικά τράβηξαν όλο το λούκι, ας τους λίγο να ξεκουραστούν. Είτε λέγεται Μαουρίσιο, είτε λέγεται Βιερίνια, είτε λέγεται Βαρέλα, είτε δεν ξέρω. Αλλά αυτά τα παιδιά τα οποία τα ευγνωμονούμε και έχουν γράψει ιστορία, ίσως να πρέπει να ξαναμαζέψει το πηγάδι νεράκι. Γιατί τώρα το πηγάδι βγάζει χώμα και βατράχια. Να γεμίσει λίγο η ψυχή, να γεμίσει η δεξαμενή. Δεν σημαίνει ότι απαξιώνουμε όλους αυτούς τους παίκτες. Ας τους να ξεκουραστούν. Και βάλε μέσα αυτούς οι οποίοι είναι γκαβλωμένοι. Αυτό λείπει, συγχωρέστε μου. Περίμενα να πάει 8.30 για να έχουν μπει τα παιδιά μέσα στα σχολεία και να τα έχουν αφήσει οι γονείς. Αυτό λείπει, παιδιά. Η γκάβλα. Συγχωρέστε με για την έκφραση, αλλά αυτό είναι η σπίθα που λέμε. Αυτό. Αυτό απουσιάζει. Και σε αυτό φταίει και ο προπονητής που δεν έχει καταφέρει αυτό το πράγμα να το εμφυσίσει, να το μεταλαμπαδεύσει στους παίκτες, οι οποίοι παίκτες, ξαναλέω, 3 χρόνια έχουν τραβήξει όλο αυτό. Ο οποιοσδήποτε φυσιολογικός θα λύγιζε. Αυτοί το πέτυχαν. Και αναρωτιόμουν και το ξανααναρωτιέμαι και τώρα. Μπορούν, έχουν τις αντοχές να πάνε κόντρα σε ένα σύστημα που λυσαλέα μάχεται την ομάδα, τον πρόεδρο, το σύλλογο, τον ιδρώτα τους, τις κατακτήσεις τους, τα επιτεύγματά τους. Βγάλτε εγωισμό. Καθίστε όλοι μαζί στην αίθουσα προβολών και δείτε το Invincibles. Δείτε πώς. Ο αντίπαλος έμπαινε και δεν είχε καν τη σκέψη ότι μπορεί να σας κερδίσει. Τώρα δείχνετε ένα άλλο πρόσωπο. Βρείτε τον τρόπο. Ο Ιώ Σαββίδης στο ποστάρισμα έγραψε: δεν πρέπει τα συναισθήματά σου να επηρεάζουν τις επιλογές σου. Δεν διαφωνώ.
Συμφωνώ. Το τι θα γίνει από εδώ και πέρα δεν το ξέρω. Κάτι όμως πρέπει να, έτσι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Νομίζω ότι αυτό είναι ξεκάθαρο, είναι εξόφθαλμο, είναι εκ των όνου κάνευ, που λένε και οι μορφωμένοι. Θα πάω σε διάλειμμα, ζούμου σου λέμε, και κάθε πίκρα καίμε, εγώ και σήμερα μετά από αυτή την ήττα θα πω, δεν μας πέφτει με τίποτα, να το ξέρετε. Όσοι περιμένουν κατάρρευση, όσοι περιμένουν απόσυρση της εμπιστοσύνης ή της αγάπης στον ΠΑΟΚ, κάνουν τεράστιο λάθος. Δεν γίναμε ΠΑΟΚ για τα πανηγύρια, ούτε για τους τίτλους. Έτερον, εκάτερον, εννοείται ότι είναι εδώ ο κόσμος, πρέπει όμως να δούμε πράγματα. Από τον προπονητή, κυρίως αυτός είναι, σταμάτα να έχεις τέτοιο πείσμα να επιμένεις στο λάθος, άλλαξέ το, βρες τον τρόπο, εσύ ξέρεις. Τι είναι, ποιοι είναι, δεν με απασχολεί, ούτε μπαίνω σε διαδικασία. Βάλ τον Λάμπρου ή βάλ τον έτσι, βάλ τον... Εσύ ξέρεις, βρες τον τρόπο. Βρες τον τρόπο. Όσο για το θέμα μεταγραφές, θα ξαναπώ. Χρειάζεται να έχω μεταγραφές για να κερδίσω, ας πούμε, για να παίξω μπάλα με τον Βόλο ή με την Τρίπολη ή με τη Λαμία. Οι ίδιοι παίκτες δεσάρωσαν τα πάντα. Και επίσης απέναντι δεν είχα το μεγαθύριο. Ήταν ο Παναθηναϊκός, ο οποίος δεν είναι η Μπαρτσελώνα, αλλά τον κάναμε εμείς να φαίνεται χθες σημαντικός. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε και επιστρέψαμε. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές. Πάμε να μιλήσετε εσείς. Εγώ τα είπα αυτά που, τα σημαντικότερα που είχα μέσα στο μυαλό μου. Λοιπόν, δεν υπάρχει περιθώριο Τετάρτη. Είναι η πρώτη ευκαιρία να αποδείξουν όλοι παίκτες, προπονητής, όλοι τους, ότι αυτοί είναι οι πρωταθλητές, αυτοί είναι οι ταμπλούχοι, και να δώσουν και στον κόσμο την ευκαιρία να ασχοληθεί με άλλα πράγματα. Να του δώσουν το έναυσμα του κόσμου, γιατί ο κόσμος βγήκε στους δρόμους. Και είναι σε αυτή τη διαδικασία μάχης. Μάχης. Πάμε να μιλήσετε εσείς, 2310-287-888. Να θυμίσω ότι στο Βεργίνα Θέατρο, φοβερό δίδυμο Χατζηγιάννη Ασλανίδου, μέσα στο Φεβρουάριο, με προπόληση εισιτηρίων στο 491-291-2310, στα καταστήματα public και στα ticketservice.gr, σε έναν υπέροχο χώρο, δίπλα ακριβώς στο Regency Casino Θεσσαλονίκη. Πάμε να μιλήσετε εσείς. Καλημέρα. Έπεσε εδώ πρώτος. Ναι, γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα, Κωνσταντίνα. Καλό στο φιλάρετο. Πέντε άδειασες, να ξέρεις. Πέντε. Για να δούμε τι θα γίνει. Θα έχουμε μια καλύτερη συνέχεια. Αλλά το ζήτημα είναι το εξής για μένα. Όλα αυτά τα οποία γίνονται, όλα όσα γίνονται, γιατί το είπε ο προπονητής ότι όλες οι ομάδες που αντιμετωπίζουμε δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Αυτό το ξέρουμε. Άλλοτε σκυλιάζουν, άλλοτε είναι το παιχνίδι της ζωής τους. Ό,τι θέλει ας είναι, θα πρέπει οι παίκτες, ο προπονητής, όλοι μας να καταλάβουμε ότι όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά να γίνονται, γιατί θα χρειάζεται και πρέπει για μας πια να φτιαχτεί ευρωπαϊκή ομάδα. Ευρωπαϊκή ομάδα σημαίνει ότι και ακόμα και αν δεν πάρουμε κάποιο τίτλο, να είμαστε έτοιμοι να κάνουμε πορεία, να κάνουμε διαδρομή μεγάλη. Αυτό για να γίνει δεν γίνεται με το να πνιγόμαστε μέσα σε αυτό το πρωτάθλημα. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι χρειάζεται ψυχραιμία, οι παίκτες έχουν ένταση, έχουν νευρικότητα, όπως και ο προπονητής, όπως είπες. Αυτό για μένα είναι λάθος ο τρόπος που απευθύνονται, μπαίνουν μέσα σε αυτό το κλειστό χώρο της προπόνησης. Επίσης υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα στην αποκατάσταση αυτών που τραυματίζονται. Δεν ξέρω τι έχει γίνει, έχει αλλάξει το team, το τεχνικό team εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν έχει αλλάξει ακόμα και στις προπονήσεις για τη φυσική κατάσταση.
Υπάρχει νευρικότητα γιατί δεν μπορούν να αποδώσουν αυτό που θέλουν. Υπάρχει πρόβλημα, είμαι σίγουρος δηλαδή, ότι κάτι συμβαίνει σε σχέση με την προετοιμασία. Ναι. Θα αναζητήσουν αυτός που είναι δίπλα στον προπονητή, ο τεχνικός διευθυντής, όποιος είναι τέλος πάντων, ας του εξηγήσει γιατί το κλίμα είναι έτσι και πώς μπορεί να είναι, γιατί δεν το έχει καταλάβει. Το να αντιδρά στα γιούχα της Τούμπας, δεν κατάλαβε γιατί υπήρξαν τα γιούχα. Δεν υπήρξαν γιατί μισεί κάποιον αυτός που το κάνει. Όχι βέβαια. Γιατί απλά ο κόσμος έβλεπε αυτό που έρχεται. Ναι, έβλεπε κιόλας αυτό που έρχεται. Ναι, η νίκη με το Βόλο. Μεν, αλλά ήταν ένα κουδουνάκι. Τι θα κάνει ο κόσμος να χειροκροτήσει. Βεβαίως είναι δίπλα. Ο κόσμος αυτός ο ίδιος που μπορεί να γιουχάρισε, κατέβηκε στην Καμάρα και είχε 12.000 κόσμο. Δύο μέρες μετά, κατάλαβες, και τρεις. Το βασικότερο για μένα είναι ότι πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι ο κόσμος, γενικά όλοι μας, δεν είμαστε ευχαριστημένοι. Όχι για ένα παιχνίδι, αλλά γιατί δεν βλέπουμε να αλλάζει κάτι. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι επειδή αυτή την εποχή είναι ανάγκη να παντρέψουμε το παλιό με το καινούριο, δεν βλέπω τον προπονητή να έχει την ψυχραιμία να μπορεί να εντάξει μέσα με ισορροπία, όπως έλεγε και ο παλιός, το καινούριο που ήταν ακόμα και ο Γαϊτανίδης που σηκώθηκε και έφυγε και έπρεπε οπωσδήποτε να υπάρχουν τρεις εκεί μπροστά και έχουμε μόνο δύο τώρα. Δεν ξέρω γιατί δεν πρέπει να παίζει ακόμα και ο Μιχάη, ναι, και ο Μιχαηλίδης. Δεν ξέρω γιατί δεν πρέπει να δοκιμάζει κανείς τώρα που έχουμε τη δυσκολία και έχουμε ένα σκληρό μήνα το Φλεβάρι. Ας βάλει, ναι, ναι, κάτι, τα πράγματα μέσα. Ναι, ναι, κάνε κάτι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό λέμε. Όπως δεν αυτό μπορεί να συνεχιστεί, ναι, με το να απογοητεύεται όλη η ομάδα. Γιατί, γιατί ο αρχηγός μας δεν μπορεί να βγάλει την αριστερή μεριά. Τι να κάνουμε τώρα. Μα δεν παίζει, δεν μπορεί να σου πω κάτι, δεν παίζει την αριστερή πλευρά. Την αριστερή πλευρά την έχει ο Γιαννούλης. Ο Βιερίνη αναγκάζεται να συγκλίνει και να έρθει πιο κοντά προς το κέντρο. Το είπε και ο ίδιος. Έτσι όπως παίζει. Δεν γυρίζει πίσω. Δεν έχουμε, δηλαδή είχαμε το μεγαλύτερο πρόβλημα από αριστερά. Έβαλε το Λιμιό στο τέλος γιατί πάνω από το 50% των επιθέσεων του Παναθηναϊκού ήταν από αριστερά. Δεν είχαμε άμυνα από αριστερά. Μάλιστα. Είχαμε μόνο έναν Γιαννούλη. Ο Βιερίνια δεν μπορούσε να γυρίσει πίσω. Τι να κάνουμε τώρα. Έγινε, φιλάρετε. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Μιλάω ελάχιστα σήμερα να μιλήσετε εσείς. Χωρίς να σας διακόπτω. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Τι γίνεται. Γεια σου, ρε Παναγιώτη. Λοιπόν, καλό μήνα. Να πούμε ρεκοστή δύο πραγματάκια με το όνομά τους. Ναι. Λοιπόν. Ο Πορτογάλος, αυτό που είπε ότι όλοι μας παίζουν στην τζίτα, εντάξει, δεν έχει δίκιο, είναι η δουλειά τους να μας παίζουν στην τζίτα όλοι. Απλά, συγγνώμη που διακόπτω, το παράπονο μας είναι ότι δεν παίζουν έτσι και με τους άλλους. Αυτό είναι. Δεν πειράζει, δεν τώρα, μας πειράζει. Εμείς όμως δεν μπορούμε να έχουμε απέτηση να έρχονται με εμάς και να είναι κυρίες οι αντίπαλοι. Είμαστε, το ξέρουμε. Όλοι θέλουν να κερδίσουν τον πρωταθλητή, τον ταμπλούχο. Ναι. Η διαφορά με τον Ρουμάνο ήταν ότι αυτός ήξερε πολύ καλά τι συμβαίνει στην Ελλάδα, ναι, ναι, που ο Φερέρα φαίνεται ότι δεν το έχει καταλάβει. Και αυτό φάνηκε από το παιχνίδι με τον Άρη. Ο προπονητής πρέπει να είναι και ψυχολόγος, πρέπει να είναι η μαμά του λόγου. Αυτός τους ετοιμάζει, αυτός τους γκαβλώνει που λέμε. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα δεν το βλέπουμε. Τρίτον, παιδιά, ο μέσος όρος ηλικιακός είναι ψηλός. Δεν μπορείς να... Εχθές είδαμε μια ομάδα από Ελληνάκια στην πλειοψηφία, τα οποία ήταν μέσω όρο 23 χρονών και τρέχανε σαν αφηνιασμένα άλογα. Ναι. Δεν μπορείς δηλαδή πίεση να ψηλά από την αρχή. Παίκτες, ναι, ναι. Με τους ίδιους παίκτες οι οποίοι σκοτώσαν, βγάλαν την ψυχή τους 3 χρόνια, να τους έχεις, ναι, ναι, μα γι' αυτό, για 4 χρόνο. Γι' αυτό λέω, Παναγιώτη, κονσόρτσιουμ, γι' αυτό λέω ότι οι παίκτες έχουν ένα μεγάλο λαφρυντικό, ειδικά αυτοί που τράβηξαν 3 χρόνια το Λούκι. Ο προπονητής δεν το πέρασε αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Έτσι, δηλαδή, εδώ, ναι, μεν το αναγνωρίσαμε βεβαίως στην αρχή ότι ήρθε στην τελευταία στιγμή, ένα μάθημα το ρόστερ, ναι, ναι, αλλά πλέον τώρα είμαστε Φεβρουάριο μήνα, έτσι. Δηλαδή, ξέρεις αν ο Μίσιτς στο 8 είναι το υπερόπλο σου, το γνωρίζεις. Γνωρίζεις αν ο Λάμπρου, αν ο Κρέσπο, αν. Δηλαδή, τους παίχτες σου ξέρει πλέον τι μπορούν να προσφέρουν, έτσι. Κοίταξε, σχετικά με τα αριστερά τώρα. Ο Βιερίνια, πριν τραυματιστεί,
ήταν άψογος αριστερά και είχε και τα ανεβάσματά του. Τώρα τον βάζει μπροστά και μάλιστα τον βάζει μέσα αριστερά. Ναι. Εξτρέμ δεν μπορεί να παίξει τον Ασβέστη ο Αντρέ. Όχι, αφού είναι ο Γιαννούλης εκεί. Λοιπόν, βάλε πίσω, βάλε πίσω τον Αντρέ και βάλε τον Γιαννούλη που μπορεί να παίξει εξτρέμ, ρε παιδιά. Δηλαδή, τι, θέλει πολύ μυαλό. Ακυρώνει τους παίκτες. Ακυρώνει τους παίκτες. Δηλαδή έχει ευθύνη μεγάλη. Βάλε πιτσιρίκια μέσα. Δηλαδή αν τα πιτσιρίκια δεν τα βάζεις με το Βόλο, με τη Λαμία, με τον Όφη, ποιος θα βάζει τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ. Η λύση δεν είναι μόνο πιτσιρίκια. Θα πούμε, δεν μπορεί να αφήσει έξω τους έμπειρους αυτοί οι οποίοι. Όχι βεβαίως, έτσι, αλλά θα είναι κάπου χαρμάνι. Αυτό, κάνε ένα συγκερασμό. Βρες έναν τρόπο να παντρέψεις. Ο οποίος μπορεί να παίξει τον Ασβέστη και έχει τρίπλα και μπούκα και τον βάζει σεντερφόρ. Δεν γίνεται ρε παιδιά αυτά τα πράγματα. Μπάλα βλέπουμε. Έγινε μπάλα Παναγιώτη. Βλέπουμε. Σε χαιρετώ. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Όχι εδώ. Καλημέρα. Μήπως γνωρίζετε ναι. Τι ακριβώς καίει στον ΠΑΟΚ στα 20, το ότι πλέον κάποιοι παίχτες, δεν λέω όλοι, έχουν τάσει στο όριο τους φαίνεται εδώ και 3 χρόνια όπως λες και εσύ. Ανθρώπινο. Και είναι λογικό, ναι. Δεν μπορεί μια ομάδα να κυνηγάει ένα πρωτάθλημα ξέροντας ότι δεν μπορεί να κάνει ούτε την παραμικρή ήττα, όχι απλά ήττα, ισοπαλία δεν μπορεί να κάνει. Και όχι γιατί δεν θέλουμε εμείς η ομάδα, γιατί δεν αφήνουν την ομάδα να κάνει μια ισοπαλία. Δεν θα πω για την βαθμολογία, γιατί αν ξέραμε ότι θα ήμασταν πάνω από τον Ολυμπιακό 6 βαθμούς που έπρεπε να ήμασταν. Τσουκνίδα. Θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα, αλλά αυτά όμως είναι δικαιολογίες. Τσουκνίδα, να σου πω κάτι, σαν επικεφαλίδα. Παντοτινή, εσαΐ και αιώνια ευγνωμοσύνη για αυτά τα παιδιά, για αυτό που προσέφεραν. Δεν ξεχνάμε ποτέ αυτό που έκαναν, όμως πρέπει να δούμε πώς θα το διαχειριστούμε τώρα. Πώς θα τους ξεκουράσει, ναι. Πώς θα ξαναβρούνε οι ίδιοι από θέματα να μπουν και να είναι όχι όπως μπήκε ο Μπίσεσβαρ, έτσι. Πολύ χθες πάρα πολύ, να μην πω με ενευρίασε, πολύ με στεναχώρησε πως μπήκε ο Μπίσεσβαρ. Δηλαδή, okay, έχει βάλει το Μίση στο 10 και σε αδειάζει, ναι. Μπες και δείξ του, άλλαξε εσύ το μάτς, πάρ το μάτς. Και παίξε όπως έπαιξε με τον Άγιαξ. Μετά τον Άγιαξ δεν σε ξαναείδαμε, ρε φίλε. Και κάτι ακόμα, Κωστή. Πρέπει επιτέλους, δεν ξέρω αν θα είναι αυτός ο Βιερίνια, να κάτσει να του μιλήσει η γλώσσα. Έτσι κι αλλιώς την ίδια γλώσσα μιλάνε. Και να του πει ακριβώς τι γίνεται. Ακόμα μάλλον, όχι μάλλον, φαίνεται δεν έχει καταλάβει ακόμα. Δεν έχει χαθεί τίποτα ακόμα. Κάνουμε αυτή την κουβέντα σήμερα γιατί είμαστε σε ένα σταυροδρόμι. Το καταλαβαίνετε ότι είμαστε. Το νιώθετε εσείς. Εγώ νιώθω ότι είμαι στο σταυροδρόμι τώρα. Είτε τραβάμε το λάθος δρόμο, δηλαδή απαξίωση, άχρηστη, αυτά, μπινελίκια, ζωστρέφεια, βρυσίδι, ή το γυρίζουμε. Τώρα είναι παιδιά. Έτσι. Αρχής γενομένης, το ξέρω ότι είναι άλλη διοργάνωση, αρχής γενομένης από την Τετάρτη. Είναι άλλη διοργάνωση, το γνωρίζω. Αυτό που ήθελα να πω. Την αρχή, την οργή όλοι να τη βγάλουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο την Τετάρτη, να αποδείξουν ποιοι πραγματικά είναι, γιατί έχουν πολλές δυνατότητες, να πάρουμε ένα μάτς που το χρειάζεται ο ΠΑΟΚ, με καθαρό σκορ αν γίνεται, να πάμε, και αργότερα να πάμε την πρόκριση. Αλλά θέλει όμως στήριξη η ομάδα, γιατί φυσικά, φυσικά, και ο προπονητής πρέπει να καταλάβει, όπως είπαμε, πού είναι, και οι παίχτες, ειδικά οι παλιοί, να μάθουν και να δείξουν και σε αυτούς βεβαίως, που βεβαίως. Τώρα. Βεβαίως. Απλά στήριξη δεν σημαίνει λιβάνισμα στα λάθη. Ούτε όμως αποκαθήλωση και απαξίωση. Δεν γίνεται, παιδιά, κάθε φορά που δεν πάει καλά η ομάδα να φύγει ο προπονητής. Φέρτε τον Τσέσκο πίσω, φέρτε άλλον. Γέρασε ο ένας, γέρασε ο άλλος. Παιδιά, με αυτούς τους παίχτες πήραμε πέρσι τον Νταμπλ. Πρέπει κάπως να μάθουν και αυτοί που βρίσκονται και να τουλάχιστον να δείξουν ότι μπορούν να είναι όπως ήταν πέρσι. Έγινε Μανόλο. Που πήραν να είναι το πρωτάθλημα. Σε ευχαριστώ. Στη στήριξη και στο μπάσκετ. Ναι, ναι. Είναι πάρα πολύ είναι οριακά τα πράγματα. Το ποδόσφαιρο. Ένα πολύ βήμα στον κρεμό κάναμε. Ένα βήμα στον κρεμό. Για να δούμε πώς θα αλλάξει όλη αυτή η κατάσταση. Έγινε. Λοιπόν, γεια σου Τσουκνίδα. Γεια, bye. Πάμε. Καλημέρα σας. Ναι, 2310-287-888. Καλό στο παιδί. Σκούφος. Έλα ρε Σκούφε, τι γίνεται. Πριν από 2 χρόνια μας κράτησες ψηλά και όλοι μαζί μεταξύ μας. Αυτό λοιπόν, κάνουμε και τώρα. Αυτά τα 2 χρόνια η ήττα δεν είναι ήττα για μας αυτή τη στιγμή. Εντάξει, είναι ένα παύση.
Το ζώρικο είναι άλλο. Ότι βλέπεις ότι κάποια πράγματα δεν λειτουργούν καλά και δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί δεν διορθώνονται ή τι δεν γίνεται. Εγώ αυτό που ήθελα να προσθέσω σε όλα όσα λίγο πολύ αναφέρουν όλοι και εντάξει, όλοι καταλαβαίνουμε περισσότεροι ότι και ο Μπίσες δεν έπαιξε και τα λάθη που είναι τι έγινε και η σπίδα όλα, δεν υπάρχει, αυτά που λέμε, και η περιραίωση ατμόσφαιρα και η αποκατάσταση δεν γίνεται. Εγώ να πω το εξής, αυτή τη στιγμή έχουμε έναν τελείως διαφορετικό ΠΑΟΚ σε όλα. Σκεφτείτε μόνο πώς τελειώσει η χρονιά, ποιος ήταν προπονητής, ποιο ήταν το τεχνικό του επιτελείο, ποιο ήταν το ιατρικό επιτελείο, ποιος ήταν τεχνικός διευθυντής. Και αυτή τη στιγμή νομίζω, αισθάνομαι, όπως πριν από κανένα 2-3-4 χρόνια η ομάδα ήταν ξεγυμνωμένη πίσω από τον προπονητή και πίσω η ομάδα και πίσω από την ομάδα. Δηλαδή παραγωγικά όχι δεν είμαστε ξεγυμνωμένοι, αλλά μέχρι εκεί. Από τον πρόεδρο μέχρι τους προπονητές, μέχρι τους παίκτες, υπάρχει ένας προπονητής και δεν βλέπω εγώ να υπάρχει κάτι άλλο ενδιάμεσα που να εξηγήσουν στον κόσμο τι ακριβώς τα παιδιά, πόσο σημαντική είναι τέτοια. Να περάσουν το μήνυμα, να κάνουν μια ομιλία μέσα στην ομάδα. Βλέπω ότι υπάρχει ένα κενό. Ένα, σε αυτό. Έχει αλλάξει τελείως το team το προπονητικό. Αυτούς που προπονούσαν όλη την ομάδα έχουν φύγει. Μαζί με τον Λουτσέσκου, ναι. Φεύγει και ο γιατρός μας που έκανε θαύματα πέρσι. Εντάξει, και εκείνη τα μεγάλα κενά της ομάδας. Και όχι ότι δεν έχουμε ένα πληρωματικό αριστερό μπακ. Ναι. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Θα μου πεις, δεν ήθελες ένα backup του Γιαννούλη να παίξει με τον Βόλο. Θα ήθελα, αλλά να ξέρουμε πολύ καλά ότι πάλι θα έπαιζε ο Γιαννούλης. Γιατί το παιχνίδι έτσι πως πάει τώρα, πάλι παίζουμε στα κόκκινα και δεν έχουμε περιθώρια για να κάνουμε δοκιμές. Συμφωνείς. Δεν παίζεις κύπελο με την Παναχαϊκή να δοκιμάζεις. Συμφωνείς ότι είμαστε στο σταυροδρόμι. Το νιώθετε εσείς. Ότι είμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα σημείο που θα επιλέξουμε να πάμε αριστερά ή δεξιά είναι μια διχάλα. Εγώ νιώθω ότι είμαστε ακριβώς σε αυτό το σημείο. Δηλαδή τώρα, προσέξτε, είμαστε μέσα, εννοείται. Και στο πρωτάθλημα και στο κύπελο και αυτοί οι παίκτες είναι και ο πρόεδρος είναι εκεί δυνατός και η ομάδα είναι αυτή. Αλλά πρέπει όμως κάτι, δεν λέμε μετά όταν περάσουν οι μήνες, θυμάστε εκείνο το σημείο, θυμάστε τότε στην Ξάνθη, το κλικ. Το θυμάστε στην Ξάνθη. Το ζήτημα είναι κοστίμο το εξής. Θα συμφωνήσω στον προπονητή σε ένα πράγμα. Ότι σαν προπονητής δεν ήθελε να φύγει και να έρθει κανένας. Οκ, γιατί έχει πάρει 20 παίκτες, με αυτούς θέλει να δουλέψει, να βγάλει τα ζητήματα του. Συμφωνώ σε αυτό. Η ομάδα χρειάζεται ενίσχυση. Ναι, το άλλαξε αυτό μετά. Είπε άλλο. Η ενίσχυση άλλο. Χρειάζεται, θέλει. Και ζήτησαν και επιθετικό, ζήτησαν και τέτοιο. Το ξέρω. Αυτά ήταν όλα δεδομένα αυτά. Εντάξει. Αλλά η ομάδα χρειάζεται και ενίσχυση από πίσω. Εγώ αισθάνομαι ότι πέραν των άλλων η ομάδα είναι και λίγο αδύναμη. Υποστηρικτικά από πίσω δεν υπάρχουν άνθρωποι που να έχουν ζήσει τη Σερπαντίνα, εντάξει, για να κάνουν κινήσεις. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Μπορούμε, να ξέρεις, αυτό θα θέλαμε. Η κουβέντα αυτή, όλη σήμερα, γίνεται γι' αυτό ακριβώς, επειδή μπορούμε, όχι επειδή δεν μπορούμε. Επειδή δεν έχει, ακριβώς, δεν έχει κάνει τίποτα ακόμα. Ακριβώς, δεν είναι όπως ήταν ο αποκλεισμός από τη Σλόβαν ή από τον Άγιαξ, που αυτό ήταν, αποκλείστηκα, γεια σας, φεύγω από την Ευρώπη. Εδώ τώρα όλη αυτή η κουβέντα γίνεται για να γίνει ένα ηλεκτροσοκ, για να συνέλθουν, για να βγάλουν εγωισμό, ειδικά τώρα που η ομάδα βάλεται με τέτοιο τρόπο, βλέπετε, από παντού, τους είδατε, χιουμοράκι, αυτό είναι χιουμοράκι, αυτό είναι χιουμοράκι. Και επίσης κάτι άλλο που είδα εγώ και τρελάθηκα, ο λόγος που δεν μιλάει τόσο καιρό η ΑΕΚ είναι γιατί πολύ απλά ετοιμάζανε τον Ντέμι. Όλοι ξαφνικά κατέθεσε πρόταση. Εντάξει, πόσο σημαίνα μπορεί να είναι τα πάντα όλα. Αυτός ο οποίος προφανώς το ότι δεν πλήρωνε το ΦΠΑ τότε στην ομάδα του έτσι και τα έγραφε στο χιόνι και κορόιδευε να πληρώσω ΦΠΑ. Προφανώς εκτιμήθηκε έτσι. Φυσικά και το ίδιο θα κάνει και εδώ πέρα. Θα πληρώσει τίποτα για να τα πληρώσουν οι επόμενοι. Ευχαριστούμε πολύ. Ζουμουσού, λένε. Ζουμουσού, αδερφέ μου. Να σε καλά, να σε καλά, να σε καλά. Εννοείται, Ζουμουσού. Σε κάθε στιγμή. Σε κάθε. Ναι, γεια σας. Κωστή. Καλημέρα. Ναι, θερμή παράκληση, μην καλείτε άλλο τώρα. Γιατί πρέπει να πάω σε διάλειμμα εγκαίρως. Σε ακούμε, αδερφέ, σε ακούμε. Κανονικά δεν θα έπρεπε να πάρω να σας το χαλάσω γιατί είμαι αργανός, απλά επειδή είμαι αντικειμενικός και δεν έχει σημασία. Ότι μ' αρέσει και κόπη. Δεν έχει σημασία. Και να ξέρεις, είμαι από τους αργανούς, ρε παιδί μου, που είμαι υπέρ της Βορείου Ελλάδος, να σου πω. Γιατί τις θέλουμε όλες τις ομάδες Βορείου Ελλάδος στη Θεσσαλονίκη, εννοείται, δεν το συζητάω. Ναι. Λοιπόν, να σου
σου πω λίγο εγώ την άποψή μου, γιατί όπως σου λέω σας ακούω και τους συνομιλητές σου, ακροατές σου και τα πάντα όλα. Ναι. Λοιπόν, θεωρώ ότι στον ΠΑΟΚ είναι θέμα καθαρά ψυχολογίας και δεν νομίζω ότι οι οπαδοί μπορούν να επηρεάσουν κατά κάποιο τρόπο την ομάδα. Το έβλεπα και στη δική μου την ομάδα αυτό το πράγμα. Θα σου φέρω ένα παράδειγμα. Ναι. Ο Παναθηναϊκός δεν ήταν ο ίδιος με την αρχή της χρονιάς. Ναι. Άλλαξε η ψυχολογία. Άλλαξε όλα. Ναι. Οι ίδιοι παίχτες ήταν. Δεν διαφωνώ. Αυτό... Τι τους άλλαξε το κουμπί, ναι. Δεν ξέρω. Κοίταξε, ο κόσμος μέχρι ενός σημείου, φίλε μου, μπορεί. Ναι. Από εκεί και πέρα πρέπει να αναλάβει ο προπονητής, όλο το team. Αυτοί είναι που είναι δίπλα στην ομάδα, έτσι. Ο κόσμος, ναι μεν, δηλαδή, εγώ τι θα έκανα. Θα έπαιρνα μια φωτογραφία, θα δείχνα τις χιλιάδες κόσμου που μαζεύτηκαν έτσι σε ένα απόγευμα εύκολα. Χωρίς προετοιμασία, χωρίς τίποτα, αλλά κοιτάξτε, βλέπετε, ο κόσμος άφησε τα σπίτια του γιατί ήμασταν εκεί, δεν ήμασταν 16άριδες, με οικογένειες, με παιδιά κτλ. Δείτε τον κόσμο, είναι εκεί, είναι. Δείτε τι γράφουν για τον πρόεδρο, τι γράφουν για την ομάδα, μπείτε, εσείς τι θέλουμε από εσάς, το μαχαίρι στα δόντια. Αυτό δεν το είχαν. Ούτε χθες, ούτε προχθές. Να σου πω και κάτι ακόμα. Θεωρώ ότι ο ΠΑΟΚ, θα σου πω την άποψή μου σαν αργανός, έτσι. Όταν... Θα παίζαμε με τον ΠΑΟΚ ή με τον οποιοδήποτε, πέρα από το ότι ήταν πρωταθλητής και είχε υπερομάδα, όντως, θεωρώ ότι δεν έχεις μάθει να διαχειρίζεσαι πλέον και τις ήττες. Μετά από τόσα ήττητα, ξεχνάς. Δεν ξέρεις να τις διαχειρίζεσαι. Ναι, έχει μια αλήθεια αυτό που λες. Όταν έχεις δηλαδή, τόσο καιρό αήττητος, ναι, πρέπει τους κραδασμούς, να ξέρεις να τους απορροφάς. Η συνοπαδή σου, δηλαδή όταν έγινε αυτό το μάτσο, όπως έγινε με τον Άρη, έτσι, και κέρδισε ο Άρης, μετά. Ναι. Όντως σαν να ανακατεύτηκε η ομάδα, γιατί ενώ ήταν οι ίδιοι παίχτες και σ' άκουγα από την αρχή της χρονιάς που έλεγες εντάξει ρε παιδί μου και που έφυγε ο Λουτσέσκου και μαζί σου μες αυτό και που έφυγε ο Λουτσέσκου και τι έγινε, θα έρθει άλλος καλύτερος, είχες τη ροή της τρέλας, έμπαινες μέσα. Φυσικά, και έλεγες αυτό είναι το μεγαλύτερο όπλο, αυτό έχει και χαθεί και κατά λάθος κέρδιζες που λέει ο λόγος, γιατί όλη αυτή η θετική ενέργεια έβγαινε στον αγώνα. Τώρα πρέπει διαχείριση. Αλλιώς όντως έχετε θέμα. Όντως έχετε να θέμα. Είσαι καλά, αδερφέ. Σε ευχαριστώ. Καλά. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Λοιπόν, θα πάμε σε διάλειμμα. Θυμίζω, ηλεκτρονέτ, Παμπουκίδης Νικολαίδης, Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό. Εκεί μήλε, κούπα, η βασίλισσα των σκουπών. Αυτή την εβδομάδα κάντε τη βόλτα σας και όλα τα άλλα που θέλετε. Φυσικά και τάμπλετ. Και τάμπλετ και κινητά και τηλεοράσεις και κουζίνες και πλυντήρια και τα πάντα όλα στο κορυφαίο κατάστημα ηλεκτρικών στην πόλη. Στο Αιγαίο θα βρείτε το πιο φρέσκο θαλασσινό, πεντανόστιμα όλα, μοσχοβολάει ο τόπος. Μπείτε στα δύο στολίδια και στο διοικητήριο 214.000 και στο Ρεόκαστρο 695666. Έρχονται και με τη λιβεριά στο σπίτι. Νικολαίδης, Αχροπλαστία, Καρολή και Δημητρίου 237 και 163. Με υπέροχα γλυκά, φοβερά ψωμιά, τα πάντα όλα πεντανόστιμα, τουρτάρες, ό,τι εσείς θέλετε και αγαπάτε. Και στο Τζαντεκίδη θα βρείτε το πιο καινούριο μεταχειρισμένο αυτοκίνητο στην πόλη. Εγγυημένα, με γραπτή εγγύηση χιλιόμετρων και τρακάριστου. Αυτός γνωρίζει, γι' αυτό τόσα χρόνια είναι στην κορυφή, γι' αυτό τόσα χρόνια ο κόσμος πηγαίνει εκεί και βλέπει τα αυτοκίνητα που είναι σαν καινούρια. Σας λέμε, κάντε τη βόλτα σας απέναντι από το Τζάμπο, στο Ρεόκαστρο ανεβαίνοντας και εκεί θα δείτε. Θα με θυμηθείτε τα αδέρφια Τζαντεκίδη. Πείτε ότι ακούσατε την εκπομπή, να σας περιποιηθούν. Πληρώνετε όπως θέλετε και τον πηγαίνετε σε όποιον εσείς θέλετε και αγαπάτε. Σε όποιον θέλετε, έτσι. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε. Μπουκάραμε σε δεύτερη ώρα. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. Εδώ είμαστε. Δευτερίλα στην ατμόσφαιρα. Μετά από ένα πολύ κακό Σαββατοκύριακο και για τον μπάσκετ και εκεί σοβαρότατο πρόβλημα. Αυτή η ήττα ήταν ένα ακόμα βήμα στον κρεμό. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Λοιπόν, και στο ποδόσφαιρο, ειδικά για την εικόνα, δεν είναι ότι η ομάδα απλά έχασε. Κυρίως γι' αυτό συζητάμε σήμερα. Για την εικόνα, για το πώς πρέπει να αλλάξει αυτό τώρα που ακόμα είμαστε εδώ που είμαστε, στο σταυροδρόμι που λέω εγώ. Δεν ξεχνάω ποτέ και καμιά στιγμή, ακόμα και στην πιο σκληρή κριτική, τι έχουν κάνει αυτά τα παιδιά. Δεν το ξεχνάω ρε παιδί μου, είμαι και έτσι σαν χαρακτήρας. Άμα ο άλλος μου έχει κάνει κακό, μπορεί να το ξεχάσω, μπορεί να συγχωρέσω, μπορεί να πω okay. Αν μου έχει κάνει καλό, δεν μπορώ να το ξεχάσω και ας περάσουν αιώνες. Λοιπόν, αυτά τα παιδιά έκαναν αυτό που έκαναν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα έχουν ένα αιώνιο χάδι ακόμα και όταν δεν είναι αυτό που πρέπει. Ακόμα και αν δεν είναι αυτοί που πρέπει, αν είναι έτσι όπως παρουσιάζονται τώρα. Η εικόνα αυτή ξέψυχη, χωρίς πάθος, χωρίς τρέλα, χωρίς ενέργεια. Γιατί? Και εδώ μπαίνει και ο προπονητής.
πώς εσύ τους έχεις την τσίτα, πώς. Πώς έχεις πάρει από τους παίχτες του 100% και δεν τους χάνεις όταν χθες λες μόνο Μίσιτς. Δεν σαν να λες παιδιά αυτός μόνο. Τον οποίο τον έχεις βάλει και σε θέση που χάνεις το όπλο σου στο 8. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι θα γίνει και πώς θα γίνει. Ούτε είμαι εδώ, εγώ εδώ για να πω να φύγει ο τάδε, να έρθει ο τάδε, ο έτσι ο άχρης. Όχι, δεν το έχω κάνει ποτέ όλα τα χρόνια. Λέω την άποψή μου, μπορεί να διαφωνούμε με κάποιους. Διαφώνησα μέσα στην εβδομάδα που είπα ναι μεν πρώτη, ναι μεν νίκη με το Βόλο, αλλά έτσι δεν όμως. Ήταν η καμπάνα, ήρθε, ήταν. Και τώρα τίποτα. Σήμερα Δευτέρα, Τετάρτη κύπελο, 9.30 ώρα πρέπει η ομάδα να βγάλει αντίδραση. Ας τους αλλάξει σύστημα, ας τους αλλάξει θέση, ας αλλάξει ο ίδιος φιλοσοφία, πλάνο, τρόπο. Δεν είναι δικό μου θέμα. Δεν είναι και η δουλειά μου. Είναι η δική του δουλειά. Γι' αυτό παίρνει ένα σκασμό λεφτά για να βρει τρόπο. Να βρει τρόπο τους ίδιους παίκτες που πέρσι έτρωγαν σίδερα, έτρωγαν το χόρτο και έφτυναν και τους σπόρους, έφτυναν τα σπόρια από το χορτάρι, τους ίδιους παίκτες να τους εμφυσίσει, να τους πάρει το 100%. Μέχρι τώρα δεν το έχει κάνει. Πάμε στις γραμμές 2310-287-888. Καλημέρα σας. Ναι. Έλα, Κωστή, καλημέρα. Έλα, στελάρα μου, και sorry που περίμενες. Και όλοι σας. Δεν πήρα τίποτα. Κωστή, ναι. Καταρχήν, δεν είπαμε ότι απαγορεύεται να χάσουμε. Μας στενοχωρεί ο τρόπος. Μα δεν εννοείται. Εννοείται, ρε φίλε. Και ήταν που να κάνει να πει μπαλάρα, να έχει τρία δοκάρια, να έχει ευκαιρίες. Και να πει δεν σου την μπάλα και χάσει, έτσι. Δεν ξέρω αν άκουσε πουθενά, λέω γιατί χάσατε. Είπα γιατί είστε έτσι, αυτό λέω. Και για τον προπονητή έτσι. Ελίμονο, 51 μάτς, ξεχάσαμε την ήττα 2,5 χρόνια, ξεχάσαμε πώς είναι να χάνεις. Επίσης μετά από 69 μάτς, δεν βάλαμε γκολ εχθές. 70 παιχνίδια σκοράραμε. Έτσι, είναι και αυτό. Χθες δεν. Εγώ βλέπω ότι ο προπονητής, αντί όσο περνάει και όσο αντιμαθαίνει την ομάδα, κάπου την έχει ανακατεύσει στη διαχείριση. Πρέπει να κάνει και αυτό την αυτοκριτική του. Να κάτσει κάτω, δεν γίνεται, ξέρεις, τους βάζει σε άλλη θέση. Ακυρώνει κάποιους παίκτες. Εγώ εχθές, δηλαδή, διαβάζει με ποιον έχεις να παίξεις. Παίζει με μια νεανική ομάδα του Παναθηναϊκού που πιέζει και τρέχει. Το Λάμπρο γιατί τον έχεις εκτός από στολής εχθές. Ποιος θα τους πιέζει, κάτι τέτοιο. Ο Λάμπρο διάβασα και λέχθηκε ότι είχε ενοχλήσεις. Ήταν ιατρικό το θέμα που δεν τον πήρε μαζί του. Ναι. Έτσι. Μακάρι, δεν το άκουσα. Επίσης, είδατε ότι δεν είπα τίποτα για ένα πέναλτι στο Λιμνιό. Είναι πεντακάθαρο το πέναλτι. Έτσι, και πήγαινε στο βάρ, ναι. Είναι ανατροπή 100%. Έτσι, όπως επίσης το χέρι του Μακέδα είναι χέρι, το γκολ. Λοιπόν, αλλά βλέπεις το πέναλτι είναι πέναλτι. Εμείς δεν ψάχνουμε, δεν βγάζουμε τοξικότητα. Δεχόμαστε, κοιτάμε πρώτα τα δικά μας. Εμείς κοιτάμε το πραγματικό ποδόσφαιρο. Ήταν καλύτερος ο Παναθηναϊκός και κέρδισε. Να βγω τώρα να κάνω αυτά που κάνει ο Γαύρος. Σε παρακαλώ. Πέρσι τι λέγαμε, ήταν μια βοθιά στα πολιτήρια, είχαμε μια συνοχή στα πολιτήρια. Αυτό το πράγμα έχει χαθεί φέτος. Ας ψάξουν και οι παίκτες του προπονητής μαζί να δουν γιατί χάθηκε αυτή η συνοχή. Δηλαδή όπως δεν σου μπαίνει μέσα ο Μπρισβάρ και είναι ξενερωμένος. Γιατί δεν θέλει να είσαι ξενερωμένος. Και με το πουλί το γάλα και τα πάντα έχεις. Αλλά σοβαρά μιλάς. Τη συμβολεάρα του, βασιλιάδες εδώ, τα έχουν όλα. Ένας άνθρωπος που βάλεται από παντού, κοιτάει να τους τα έχει όλα τακτοποιημένα, ο πρόεδρος. Παντού, ό,τι ζητήσουν, βασιλιάδες μες στην πόλη, στα ουράνια, τριετές συμβόλαιο, τακτοποιημένος, μπες και απόδειξε στον προπονητή σου, απόδειξε του ότι κακώς με αφήνει στον πάγκο και βάζει το μίση στο 10. Βγάλ του τα μάτια και παίξε όπως έπαιξε τα δυο μάτς με τον Άγιαξ. Δεν το ξαναείδα αυτό τον Μπρισβάρ από τότε, ρε. Τέλειο, αλήθεια το λέω. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι το τεράστιο λάθος του Φερέρα είναι και στο Τζούμπα Άγκμπομ. Δηλαδή όλοι τον δώσαμε συγχαρητήρια όταν μέσα στη Νέα και έβαλε το Σβιντέρσκι και έκανε τα δύο τα γκολ που περιμέναμε όλοι τον Άκπομ. Εγώ χθες πήρα να παίξω Άκπομ γιατί και τον αισθάνεται περισσότερο γιατί παρεστάνεται, μπορεί να δημιουργήσει και μόνος του. Του είχα πει και στον Τζόρνα την Παρασκευή και ότι έπρεπε να παίξει και ο Λάμπρο. Αν θα παίζει ο Λάμπρο θα παίζει και ο Σίτι μαζί γιατί παίζει περισσότερο άμυνα. Το Βιερίνια θα έπρεπε να ξεκινήσει από τον πάγκο όπως ήταν μέσα στην Τούμπα γιατί δεν είναι και τελείως έτοιμος όπως και ο Μαουρίσιο. Θα στέλνει ο Μαουρίσιο, βάλει τον Αυγούστο άμα είναι. Αφού ότι δεν σε βγαίνει, δεν σε πάει ο παίχτης. Ναι. Ούτε τρεξίματα έχει καλά, ούτε την μπάλα τη μεταβιβάζει σωστά, ούτε τίποτα. Στέλιο, βασικά του είναι ντεφορμέ. Δεν γύρισαν μετά τον τραυματισμό. Ούτε ο Αντρέ, ούτε ο Μαουρίσιο. Δεν έχουν γίνει. Αλλά όσο βάζει τον Μαουρίσιο, λοιπόν. Λες να φορμαριστεί μέσα τα παιχνίδια, αυτό παίχτη συνέχεια. Κάπου πρέπει να του προστατεύσει κιόλα τον παίχτη.
Δεν. Κι αν ο Αντρέ έχει την ποιότητα με ένα φάουλ, με μια εκτέλεση, με τον εγωισμό του. Με ένα στημένο να δίνει, ο Μαωρίσιο πραγματικά νιώθω ότι εκεί έχουμε σοβαρό θέμα. Ας τον έξω, ειδικά αν ισχύει ότι δεν μένει και ότι δεν θα του ανανεώσουν το συμβόλαιο. Όταν βλέπεις ότι είναι κουρασμένος, ότι είναι ξενερωμένος, ότι δεν μπορεί ο άνθρωπος, δηλαδή δεν είπαμε ότι δεν θέλει. Κάνε, βρες τον τρόπο. Βρες τον σχήμα, μην μπερδεύεσαι. Εντάξει, ναι. Ο Γιαννούλης φίλε, άσκασε, ναι. Ο Γιαννούλης, άσκαγε, ναι. Δάσκαγε ο Γιαννούλης, ναι. Δεν γίνεται. Και την πέρα στην Ολή, ας ανέβει και ο Μάτος, θα βρει χώρο στο Μάτος. Μα δεν δηλαδή, αλλάξει και λίγο την τακτική, αλλάξει λίγο το σχήμα. Το Μάτος τον έχει απενεργοποιημένο. Ναι, αλλά αλλάξει λίγο το σχήμα, αφού βλέπεις ότι πέφτει στο Γιαννούλη και δεν βρίσκει χώρο να ελιχθεί. Αλλάξει λίγο το σχήμα, κάτι κάνει. Έτσι δεν ακουστεί. Ακριβώς. Βρες λίγο και τον πέφτει. Βρες τον τρόπο. Βρες τον τρόπο. Γι' αυτό παίρνει 2 εκατομμύρια. Δεν το βρούμε εμείς. Παίρνει. Ακριβώς. Βρες τον τρόπο. Και να πω και κάτι. Είπα στην αρχή, το ξαναλέω τώρα γιατί με ρωτάει εδώ ο Στάθης. Είπα, η δικαιολογία που υπάρχει στους παίκτες ότι σαν άνθρωποι πραγματικά 3 χρόνια είναι σαν να ήταν 13 αυτά τα χρόνια και πιθανόν όλο αυτό το πράγμα να τους άδειασε, να μην έχουν κουράγια, να μην έχουν αντοχές να ξαναγυρίσουν κόντρα σε όλους, να γυρίσουν όλο αυτό το πράγμα όπως έκαναν μετά την κλοπή με τη Σερπαντίνα. Για τον προπονητή δεν υπάρχει αυτή η δικαιολογία. Έτσι, δεν το έζησε ο προπονητής αυτό. Και είναι στο χέρι του, αφού του δίδεται αυτή η ευκαιρία να το γυρίσει, να βρει τον τρόπο. Αυτή είναι η δουλειά του, ρε φίλε. Αυτή είναι η δουλειά του. Κατάλαβες. Και περιμένουμε για αυτό να λέγαμε ότι όσο περνάει ο καιρός να γίνεται καλύτερος, να ξέρει τι υλικό έχει και να το χρησιμοποιεί σε ένα λόγο. Εμένα μου βγάζει μια ξεροκεφαλιά τώρα με το Μίσιτς που με ενοχλεί. Αλήθεια στο λέω. Ναι. Έχω κατανόηση. Αυτός είναι ο προπονητής. Βεβαίως σέβομαι τον προπονητή, τη θέση του, την αξία του, βεβαίως το σκεπτικό του. Βλέπεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχεις απενεργοποιήσει το πιο σημαντικό σου όπλο στο κέντρο. Στο κέντρο δεν υπάρχουμε. Ο Εσίτη δεν είναι για αυτό το ρόλο. Ο Αουγκούστο μία παίζει, μία δεν παίζει. Ο Μαωρίσιο είναι πραγματικά αγνώριστος μετά τον τραυματισμό του. Άρα παίρνεις εκεί τώρα στην πιο κρίσιμη δηλαδή στιγμή και στο πιο κομβικό σημείο μέσα στο γήπεδο το όπλο σου και το πας αλλού. Δεν είναι. Ξέρω εγώ, έτσι το βλέπω εγώ ρε παιδιά. Μπορεί να κάνω λάθος. Να πω. Για να δούμε αντίδραση στην Δετάρτη, τίποτα άλλο φίλε. Αντίδραση. Αντίδραση, φυσικά. Είμαστε δίπλα τους. Είμαστε δίπλα. Βεβαίως δεν ξεχνάμε τι έχουν κάνει αυτοί οι παίκτες σε καμία περίπτωση. Ούτε αποκαθήλωση, ούτε λιδωρία, ούτε ευτελισμός, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Έτσι, τίποτα από όλα αυτά. Λοιπόν, αλλά πρέπει να δούμε και από τους παίκτες τη φλόγα στα μάτια. Το θυμάστε τον Βαρέλα. Τις σφιγμένες γροθιές στο τάκλινγκ στο κέντρο, το θυμάστε. Στο αράουτ, το κερδισμένο. Χωρίς αυτό, παιδιά, το λέω από την αρχή της χρονιάς, δεν μπορούμε να πάμε. Είναι το βασικό στοιχείο αυτό, το συστατικό. Έγινε 23 μιλήσουν για άλλο. Να είστε καλά, Στελάρα μου, σε ευχαριστώ. Γεια σου, γεια. Γεια χαρά. Καλημέρα σας. Ναι. Παρακαλώ. Αδέρφια τον Προγιούτρο. Καλώς τον. Έλα γκόρα. Τον Προγιούτρο, αδέρφια μου. Καλώς λοιπόν, τον. Ζουμουσού, αδερφό. Ζουμουσού. Παραμένουμε ενωμένοι. Όσο ποτέ. Δεν διασπόμαστε με τίποτα. Ό,τι και να κάνουνε. Η ομάδα βέβαια παιδιά δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι άνθρωποι όλος ο οργανισμός. Βλέπετε ότι είμαστε όλοι επηρεασμένοι με όλη αυτή την ιστορία που γίνεται. Το μυαλό των παιχτών όσο και να είναι συγκεντρωμένο μέσα στο παιχνίδι δεν μπορεί να μην είναι επηρεασμένο. Είναι άνθρωποι φυσικά, όλος ο οργανισμός. Το είπαμε. Αυτό βέβαια δεν δίνει δικαιολογία έτσι πουθενά. Και πρέπει, γι' αυτό λέω πρέπει να είμαστε ενωμένοι και συγκεντρωμένοι αυτή τη στιγμή γιατί μένεται πόλεμος. Χάσαμε μία μάχη. Okay. Ακριβώς. Λοιπόν, γι' αυτό λέω είμαστε στη Διχάλα, στο Σταυροδρόμι φαίνεται, τώρα. Φαίνεται μέσα στο παιχνίδι, καταρχήν ο Παναθηναϊκός μας έπαιξε πώς παίζαμε εμείς τα προηγούμενα παιχνίδια. Φαινότανε μέσα στο παιχνίδι ότι είναι περισσότεροι. Τι ήταν παντού. Εντάξει, μας πιέζαν, πώς πιέζουμε εμείς και πιέζαμε τις άλλες ομάδες. Παίζαν το ίδιο παιχνίδι. Μας έχει διαβάσει καλά όλους. Πολύ ψηλά, μα εκεί θέλω το βλέπουμε με το που ξεκινάει το μάτς. Ανεβαίνουν αυτοί, γιατί είναι πιτσιρικάδες. Ανεβαίνουν και με πιέζουν τι. Στο Βαρέλα, στο λάθος πόδι, γιατί δεν είναι αριστερό μπακ, αριστερό στόπερ ο Βαρέλα. Εκεί για να. Ο Εσίτη που δεν είναι ο μάγος χειριστής. Έχει δύο μάτς με τον Παναθηναϊκό που τρώμε γκολ από λάθος. Ναι, αλλά δεν γίνεται να λείπει ο Κρέσπο και να καταραίει όλος ο οργανισμός. Εννοείται. Μην ξεχνάτε ότι το γκολ το πρώτο με τον Παναθηναϊκό στην Τούμπα το λάθος το έκανε ο Κρέσπο. Βεβαίως, το ένα μεγάλο λάθος. Έτσι. Μπράβο, ούτε γίνεται λοιπόν, μια ομάδα να κρέμεται από έναν Γιαννούλη μόνο. Όχι, γιατί βέβαια, τι θα κάνουν, μας διαβάσανε οι αντίπαλοι Αποστόλοι. Βάζουν ένα πάνω στο Γιαννούλη και τελειώνει η ιστορία.
το match δεν είναι 2-0, είναι 3-0. Γιατί το έβαλε με το χέρι ο άλλος. Ναι. Η φάση, το πρώτο γκολ στο 46 βγαίνει από λάθος του Γιαννούλη. Ναι. Ακριβώς αριστερά, όπως έγινε και είναι το πέρασμα. Η κούραση. Είναι όλα μαζί, ρε παιδιά. Είναι η ψυχολογία, είναι όλα. Και βασικότερον όλων, δέστε τι έχει κάνει ο Μίσιτς. Έχει κάνει κίνηση μέση, τους έχει περάσει όλους και δεν μπορεί να το βάλει. Όλους. Είναι καθαρά θέμα ψυχολογίας. Ο Μίσιτς που συγκλονίζει χθες, συγκλονίζει, γιατί πραγματικά ο ένας που χθες αρνήθηκε να χάσει όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού ήταν ο Μίσιτς. Ήταν ο Μίσιτς, ακριβώς. Λοιπόν, πάμε για Τετάρτη. Ενωμένη, συγκεντρωμένη και δυνατή. Και δεν μας πέφτει με καλά, τίποτα. Να το ξέρουν όλοι. Και αυτό εδώ, δεν αυτό... μας πέφτει με τίποτα, αδερφιά. Το νου σας τρεμάλα. Αυτό. Χθες έπαιζε μετά το μάτς. Αυτό έπαιζε. Δεν ξέρω αν το είδατε. Λοιπόν. Το νούμα. Δεν τελείωσε, τίποτα. Καλή εβδομάδα και καλό μήνα σε όλους. Γεια σου, Γκόραν. Όλη αυτή η κουβέντα γίνεται για αυτό που έρχεται από εδώ και πέρα. Δεν είναι ότι αποκλειστήκαμε, ότι τελείωσε το πρωτάθλημα. Εννοείται. Πρέπει όμως να γυρίσει όλο αυτό. Αυτός που είναι εκεί, αυτός ξέρει. Προπονητής. Αυτός. Ναι. Γεια σας. Καλημέρα σας. Παρακαλώ. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Ο Δημήτρης μου από Αθήνα. Γεια σου, Δημητράκη μου. Έλα, έλα φίλε μου. Σε ακούω. Εντάξει, επιστρέψαν τα χαμόγελα εδώ πέρα. Καλά. Ως πρώτη γεύση. Δεν είναι μια στιγμή, σήμερα δεν είναι αισθημένο, να μας πούνε, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα ήταν αισθημένο το πρωτάθλημα. Αυτή τη εβδομάδα δεν είναι μάλλον, ε. Θα σου δώσω ένα στίγμα, γιατί τώρα πάω στη δουλειά μου, οπότε... Ναι. Τώρα θα δεχτώ την πρώτη καζούρα, οπότε ναι. Θα χωρυπώ τους. Πες τους επίσης ότι εμείς όταν χάνουμε δεν βρίσκουμε δικαιολογίες φτηνές. Χάνουμε και αναγνωρίζουμε τα λάθη μας και αν δεν είμαστε καλοί ούτε φέρνουμε τοξικότητα. Όλο αυτό που έχει γίνει τώρα. Καλά, τι... Έτσι ξέρουμε από πού προέρχεται. Προέρχεται κανονικά... από τον Ολυμπιακό όλο αυτό. Ότι και καλά το πρωτάθλημα και αυτά. Μια χαρά είναι το πρωτάθλημα. Απλά δεν είναι 90-10 υπέρ του γαύρου. Κατάλαβες. Εμείς δεν ζούμε κόμπλεξ. Φυσικά. Χάσαμε ποδοσφαιρικά. Ο Παναθηναϊκός συγκεκριμένα σε δύο μάτς έχει καταφέρει να μας διαβάσει το απόλυτο. Ναι. Το απόλυτο. Έχει κάνει τα καλύτερα του παιχνίδια και σε όλα τα ντέρμπι ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλός, όπως ήταν και με τον Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκη, όπως ήταν και στο ΆΚΑ πάλι με τον Ολυμπιακό, με την ΑΕΚ, έτσι, αν εξαιρέσει μόνο τα παιχνίδια με τον Άρη. Ναι. Από εκεί και πέρα το ζήτημα είναι η αντίδραση. Η αντίδραση. Η αντίδραση και η συσπήρωση που πρέπει να μείνει στο 100%. Οι προσπάθειες από συσπήρωση ήδη έχουν ξεκινήσει και με αφορμή και το χθεσινό. Έτσι. Ναι, φυσικά. Θα μπούμε στη λούπα. Δεν θα διαλυθούμε. Δεν θα διαλυθούμε όπως δεν γίνεται να μην κάνουμε κριτική. Έτσι. Δεν θα διαλυθούμε κιόλας. Αυτό θέλουν αυτοί. Μια ήττα να φέρει την καταστροφή. Δεν θα. Τουλάχιστον εγώ ρε παιδί μου. Σαν εκπομπή. Εμείς. Σαν παρέα. Ραδιοφωνική. Δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία. Ναι. Έχουμε όλη τη σκέψη μας και για το τι πάει λάθος και πολλά μπορούμε να πούμε και για τον προπονητή και για ορισμένους. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή το συμφέρον του ΠΑΟΚ και το συμφέρον του ΠΑΟΚ είναι η συσπήρωση να μείνει στο κατώτερο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό. Έγινε Δημήτρη, σε ευχαριστώ πολύ, καλή δύναμη εκεί στη δουλειά. Γεια χαρά. Πάμε παρακάτω, 2310-287-888. Ναι, γεια σας. Καλημέρα! Σας ακούμε? Όχι, πάμε στον επόμενο. Παρακαλώ! Ναι! Καλημέρα! Μας ακούτε? Πέσαμε. 2310-287-888. Τρεις γραμμές πέσανε και οι τρεις. Ήταν ασφίχτα γκανιασμένοι αυτοί, όλοι μαζί. Το ζήτημα δεν είναι, το ξαναλέω, ούτε η καταστροφή, ούτε ο όλεθρος. Είμαι τελείως αντίθετος στην ολική απαξίωση. Εννοείται. Όμως το ίδιο λάθος είναι το δεν έγινε και τίποτα, είναι απλά μόνο μία ήττα. Δεν είναι απλά μόνο μία ήττα, κυρίως γιατί είναι μία τρίτη-τέταρτη συνεχόμενη κακή εμφάνιση. Στις προηγούμενες δεν το πληρώσαμε, ούτε με την Τρίπολη, ούτε με τη Λαμία, ούτε με το Βόλο θα ερχόταν αυτό. Ευθύνη βασική ο προπονητής που... πρέπει να βάλει τους καταλληλότερους, πρέπει να βρει
Και πάλι το σωστό, τον τρόπο, τη χημεία, το σύστημα, δεν ξέρω τι. Μεγάλο λάθος για μένα. Μόνο ο Μίσιτς οι άλλοι, να είχα 11 Μίσιτς. Τους αδειάζεις όλους. Όλους. Τι, προσπαθείς να τους συγκλείς τον εγωισμό, μπορείς να το κάνεις όχι δημόσια μπροστά στους δημοσιογράφους. Να πιάσεις και να τους μιλήσεις. Και θα ξαναπώ αυτό που είπα στην αρχή. Ο Ρουμάνος για μένα ήταν απλά ένας καλός προπονητής. Απλά καλός. Ήταν όμως μανούλα στη διαχείριση και στην ψυχολογία. Ακόμα και αυτός που ήταν έξω, αυτός που δεν έπαιζε και ήταν απειρωματικός, ήταν ο Σάκοφ, ήταν ο Μπίσβαρ όταν δεν έπαιζε, ήταν ο Άκπομ όταν δεν έπαιζε, δεν ξέρω ρε παιδί μου, ακόμα και αυτός που δεν έπαιζε, όταν μιλούσε για τον προπονητή του, έσταζε μέλη. Τον είχε στην τζίτα, τον είχε έτοιμο, τον είχε ψημένο, του πουλούσε κουβέντα και τον είχε τρελαμένο και έτοιμο. Δεν ξέρω αν είναι η απειρία του Φερέιρα. Δεν ξέρω αν οι συνθήκες στις προηγούμενες του δουλειές δεν ήταν τόσο δύσκολες, τόσο απαιτητικές, αν δεν υπήρχε τέτοια πίεση. Ναι φίλε, αλλά αυτός είναι ο ΠΑΟΚ. Αυτός είναι ο ταμπλούχος, ο πρωταθλητής. Ο αίτητος πρωταθλητής. Υπάρχουν ψηλές απαιτήσεις. Και εφόσον θέλεις, όπως λες συνέχεια, είσαι φιλόδοξος και θες να κάνεις καριέρα στην προπονητική, εδώ είναι τέτοιες οι απαιτήσεις. Τώρα βρες τον τρόπο, βρες το κλειδί. Όπως δεν περιμένουμε να έρθεις να μας πεις πώς θα μιλήσουμε στο μικρόφωνο και τι θα πούμε, γιατί είναι η δική μας δουλειά, έτσι δεν μπορούμε και εμείς να σου πούμε βγάλε αυτόν, βάλε αυτόν, παίξε εκείνο. Απλά το βλέπουμε, το σχολιάζουμε και υπάρχει αυτή η στεναχώρια. Πάμε. Όχι, λάθος. Ξανά, αν το φορτώσουμε, μάλλον θα πάμε σε διάλειμμα τώρα έτσι κι αλλιώς. Τώρα λοιπόν είναι μπροστά όλα. Φυσικά. Εξωαγωνιστικά η ομάδα συνεχίζει τον αγώνα της για αυτή την άθλια σκευωρία, για αυτό το εμετικό κατασκεύασμα. Θέλουμε να πάμε στα δικαστήρια, θέλουμε εκεί κανονικά δικαστήρια και εκεί να μας κρίνουν αν είμαστε παράνομοι, κανένα χατήρι, καμία χάρη, καμία τροπολογία. Αυτά γίναν για άλλους. Για άλλους γίναν αυτά. Εξωαγωνιστικά λοιπόν η ομάδα, η διοίκηση, οι δικηγόροι, ο κόσμος κάνει αυτό που πρέπει. Κάντε κι εσείς προπονητής και παίχτες αυτό για το οποίο πληρώνεστε αδρά. Κάντε αυτό που πρέπει. Βάλτε, δείτε την ταινία με το αίτητο πρωτάθλημα. Κουβεντιάστε μεταξύ σας, βγάλτε πάθος, βγάλτε τρέλα. Βοηθήστε και εσείς τον προπονητή. Αν δεν μπορεί ο ίδιος να καταλάβει τι πρέπει να κάνει, μιλήστε του υπαλλαιοί. Πώς μπορεί αυτό το πράγμα τώρα που ακόμα, το ξαναλέω, δεν έχει χαθεί τίποτα απολύτως. Η κουβέντα αυτή δεν είναι ένα μνημόσυνο, ούτε ένα μυρολόι. Είναι μια καμπάνα. Με πολύ αγάπη και καταλαβαίνετε πώς μιλάω κάθε φορά. Στις τραβές. Να προλάβουμε πράγματα. Ξέρω ότι είναι μια άλλη διοργάνωση. Η αρχή γίνεται την Τετάρτη στις 9.30. Βγάλτε τρέλα, βγάλτε πάθος. Δεν μπορεί να φταίει μόνο ο προπονητής, λέμε στους παίκτες. Εσείς μπείτε μέσα και σκυλιάστε, κυνηγήστε κάθε φάση με λύσα στα μάτια. Και αν χάσετε, κανένας δεν θα σας πει γιατί χάσατε. Όχι όμως αυτό το πρόσωπο το χθεσινό, πραγματικά το άνευρο, χωρίς πάθος, χωρίς έμπνευση, χωρίς αρχή και τέλος, χωρίς. Και βέβαια οι παίκτες νιώθουν και αβοήθητοι από τον πάγκο. Φαίνεται ότι δεν τους εμπνέει, ότι δεν περιμένουν, ότι δεν υπάρχει κάποιος εκεί που μπορεί να το γυρίσει. Τώρα αν ο Μίσιτς στο 8, στο 10, αν ο Λάμπρου, αν ο Εσίτη μπορεί, δεν μπορεί, αν αριστερά, ο Γιαννούλης πίσω, ο Βιερίνη, Έτσελ, αυτά είναι, αν μπούμε σε τόσο τεχνικές λεπτομέρειες, ναι, και εγώ έχω άποψη και την είπα. Δεν θα τον έβγαζα τον Μίσιτς από εκεί, από το 8, για να τον βάλω στο 10. Δεν έχει χώρο, δεν έχει ρυθμό, χάνω ένα πολυεργαλείο. Πανηγυρίζουν οι αντίπαλοι μας. Φίλε Φερέιρα που τον πήρες από εκεί. Και από τότε η ομάδα στο κέντρο είναι στα χαμένα. Πανηγυρίζουν οι αντίπαλοι μας. Που τον πήρες και απενεργοποίησες το πιο σημαντικό σου όπλο. Ενώ είχες εκεί και τον Μπέλκα και τον Μπίσβαρ. Ασχέτως αν δεν είναι στην άριστη τους κατάσταση. Είναι όμως δεκάρια, φίλε. Ο Μίτς δεν είναι 10, παρότι μπορεί να βγάλει την κάθετη πάσα. Χάνουμε λοιπόν το εργαλείο μας, το φίλτρο μας, τη σιγουριά μας στο κέντρο. Μπεις αυτό φταίει μόνο, όχι. Φυσικά, μεγάλη απώλεια του Κρέσπο.
Μεγάλη απώλεια του Κρέσπου που έχτιζε το παιχνίδι από πίσω. Δεν μπορεί. Πιάνει την μπάλα ο Βαρέλα και αισθάνομαι ανασφάλεια στην τρίπλα πάει να κάνει. Ο Ίγκασον το ίδιο. Κανένα από τα δύο παιδιά δεν το έχει αυτό που είχε ο Κρέσπο. Την ήρεμη πρώτη πάσα. Και για τον Εσίτη δεν μπορώ να έχω παράπονο. Αυτό, το παιδί αυτό είναι. Μπήκε στις μάχες μέσα, τέτρεξε, πάλεψε, μόχθησε. Δεν έχω. Όμως δεν μπορεί έτσι να περιμένουμε δημιουργία από τον Εσίτη. Ο χρόνος που είσαι εδώ είναι αρκετός για να μην επαναλαμβάνεις τα ίδια λάθη, φίλε Αμπέλ. Και στο λέμε με πολύ αγάπη. Τώρα που προλαβαίνουμε, τώρα που υπάρχει φυσικά η επαφή με την κορυφή, βλέπετε ότι ο Γαύρος εκεί που έπρεπε να χάσει τα σφυρίγματά του τα πήρε. 4 μη δοσμένα πέναλτι βάρος του με Τρίπολη, με Όφη εντός στον Καραϊσκάκης. Με Παναθηναϊκό έξω τα δύο πέναλτι. Καταλάβατε γιατί δεν γκρίνιαξε τότε ο Παναθηναϊκός. Και ο Δόνης έκανε μούχτη. Καταλάβατε. Καμιά 13-14 πέναλτι ο Παναθηναϊκός. Βαρεθήκαμε να βλέπουμε τον Παναθηναϊκό. Άσχετα που θες ήταν πέναλτι, έτσι δεν το λέω για χθες. Αλλά λέω. Να πως ανεβαίνει η ψυχολογία, να τα σερί, να. Έτσι. Ξαφνικά γυρίζει το πράγμα, έτσι. Εδώ σε εμάς γκρίνιαζε ο Δόνης. Μια συμμορία δεν μας θέλει και τα λοιπά. Και μετά τι έγινε. Όλα καλά. Μετά όταν τα πέναλτι σαν τα στραγάλια, έτσι. Πρέπει λοιπόν τώρα να γυρίσει. Η ψυχολογία, το σύστημα, βάλε μέσα παίχτες που δεν είναι ντεφορμέ, που δεν είναι ξεζουμισμένοι, που έχουν τρέλα. Ποιοι είναι αυτοί. Δεν ξέρω ρε παιδί μου, δεν ξέρω. Βάλε μέσα αυτούς που δεν είναι άδειοι. Είναι άνθρωποι αυτοί εδώ που βλέπεις. Δεν ξέρω αν το έχει εξηγήσει κανένας. Τι έχουν περάσει τα τελευταία 3 χρόνια αυτοί. Ο Βιερίνη, ο Βαρέλα, ο Κρέσπο, ο Μάτος, ο Μαωρίς, αυτά τα παιδιά, τι έχουν περάσει. Δεν ξέρω αν το γνωρίζει ο προπονητής, αν του το εξήγησαν. Ότι είναι άνθρωποι και φυσικό είναι κάποια στιγμή να λυγίσουν. Να είναι αποκαμωμένοι. Να πούν ότι δεν αντέχω να το ξαναπεράσω όλο αυτό ρε αδερφέ. Είναι απόλυτα σεβαστό. Ας τον στο πλάι να γεμίσει την μπαταρία του. Ξαναείπα, το πηγάδι να μαζέψει νερό. Και όταν έρθουν τα play-off να είναι έτοιμος. Ο καθένας από αυτούς με την τρομερή ποιότητά του, με τον εγωισμό του. Δεν μπορεί να χάθηκε αυτό το πάθος. Και να είναι ανεπιστρεπτή η πορεία. Τώρα, λοιπόν, που είμαστε εκεί, έτσι λέω εγώ, τώρα, okay. Θα πάμε σε διάλειμμα. Θέλω να σας θυμίσω ότι Ελλάς Auto Service είναι το κορυφαίο συνεργείο στην πόλη, πίσω από το κέντρο υγείας Θέρμης, εκεί, στο άβαλο το ξενοδοχείο και φανοποιείο και βαφείο και καλύμπρα και... τμήμα εγρεαριοκίνησης και τμήμα ελαστικών, τα πάντα, ό,τι θέλετε. Συνεργασία με όλες τις ασφαλιστικές, αφήνετε και το αυτοκίνητό στο βράδυ. Άμα χρειαστεί να μείνει μέσα, σας δίνει αυτοκίνητο υπηρεσίας. Η οικογένεια Χατζοπούλου με τη σφραγίδα της κορυφαίας οδικής ασφάλειας, φυσικά που είναι η Ελλάς Σέρβις. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Τα λέμε με ανοιχτά μικρόφωνα. Πάντοτε, ακόμα και μετά από ήττες, ακόμα και στις μέρες στενάχωρες, εδώ είμαστε. Τι ζούμε τις στιγμές. Κωστή λέει ο Λουάν, συνέχεια κάνεις χλεβασμός στον Παναθηναϊκό, μήπως κάνεις λάθος. Κανένας χλεβασμός στον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός μας κέρδισε δίκαια, αυτό είπα, και είναι φορμαρισμένος και δεν έχω να πω. Τι χλεβασμός. Ο Δόνης είναι που γκλάφτηκε εδώ στην Τούμπα, ότι τον κυνηγάει σε μορία και μετά πήρε 15 πέναλτι. Αυτό χλεβασμός, αν είναι αυτό που λες, γιατί γράφεις Κωστή συνέχεια, κανείς χλεβασμός, μάλλον αυτό θες να πεις. Λοιπόν, χθες εκτός των άσχημων εμφανίσεων στον ΠΑΟΚ, ανοιχτές γραμμές, 2310-287-888. Γράφει λοιπόν ο Πίπης στον τοίχο. Χθες εκτός των άσχημων εμφανίσεων του ΠΑΟΚ σε 2 αθλήματα είχαμε και άλλα 2 γεγονότα. Έσπασε τη σιωπή του Σταύρακας ο Καλαφάτης και ως αποτέλεσμα αυτού δάκρυσε Παναγιά η Χρυσοσπηλιώτισσα. Ο Κούλης μας είπε είναι αποφασισμένος να διορθώσει τις παθογένειες του ελληνικού ποδοσφαίρου, τις παθογένειες 20 ετών όπως είπε ο ίδιος. Ο δηλωμένος Γαύρος Κούλης, λες και ο υπεύθυνος της παθογένειας αυτής 20 χρόνια ήταν ο Αστέρας Τρίγλιας, αλλά αποφασίζει να δίνει τους τίτλους στο Γαύρο από ανιδιοτέλεια. Ο Κούλης Σταυράκο δηλώνει Γαύρος ή γιατί είναι ανήθικος και το βλέπει ψηφοδηρικά ή γιατί είναι ανήθικος και δεν τον νοιάζει πως θα κερδίσει. Αρκεί να τα καταφέρει ή είναι ηλίθιος και δεν νιώθει καθόλου από μπάλα. Οπότε δεν ξέρει τι γινόταν παλιότερα. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει ποτέ κάποιο λαμόγιο της Βουλής που θα έχει τη διάθεση να διορθώσει τα πράγματα. Αλλά αν υπάρξει δεν θα είναι Γαύρος νομοτελειακά. Οπότε Σταυράκο
Άσε τις μεγαλοστομίες που σου έφυγε η Μουγκαμάρα μόνο και μόνο για να διαβάσει το χαρτάκι που σου δώσανε με τους διθυράμβους για τον αρχηγό σου. Υπάρχει ολική αποχή στο κάλεσμα του ΑΣΥΓΜΑ το Σάββατο το πρωί. Πήγαν οι βουλευτές, εγώ ξέρετε, δεν με ενδιαφέρουν τα κόμματα. Πραγματικά δεν έχω καμία τέτοια διάθεση, έτσι, να μιλήσω για κόμματα, ούτε έχω καμία προτίμηση. Αλλά δεν πήγε κανένας από τη Νέα Δημοκρατία. Η εντολή λοιπόν, η γραμμή του κόμματος δεν πηγαίνεται εκεί. Άρα, όπως είπαμε και νωρίτερα τις προηγούμενες μέρες, όχι μόνο για τον Καλαφάτη, αλλά για όλους, πλην Ζαγοράκη που διαχώρισε τη θέση του, όλοι διάλεξαν ότι το κόμμα είναι πάνω από το ενδιαφέρον για τους ψηφοφόρους, για την ομάδα, για την πόλη, για το λαό της, για. Έτσι, απλά το επισημαίνουμε. Και νομίζω ότι αυτή τη φορά δεν θα υπάρξει κανένα χρυσόψαρο ψηφοφόρος. Επέλεξαν. Και φυσικά διακόπηκε του Βορύδη η ομιλία. Αν νομίζουν ότι μπορούν να έρχονται, εννοείται ότι καμία βία, καμία βιοπραγία, κανένα σπάσιμο, τίποτα τέτοια πράγματα, το ξέρετε. Αλλά όπου πηγαίνουν θα βρίσκουν παοκτσάκια τα οποία θα βγάζουν το λαρίγκι τους και θα τους χαλάνε τη μέρα και την ηρεμία. Με πανό, με φωνές, όπως χαλάσετε εσείς την ηρεμία τη δική μας, θα χαλάμε και εμείς τη δική σας ηρεμία. Αν νομίζετε ότι αυτό το πράγμα που ετοιμάσατε, όλο αυτό το καλωστημένο, όλη αυτή η μπλεκτάνη θα περάσει έτσι, κάνετε λάθος. Δικάστε μας, πάμε σε δικαστήριο, να βγει απόφαση, τελειώνουμε. Και καμία χάρη. Καμία χάρη. Καλημέρα στον Δήμη το Δημά. Καλημέρα. Δεν θέλω και ούτε πρόκειται να βγάλω κακία για αυτήν την ομάδα και αυτούς τους παίκτες. Εγώ το μόνο που θέλω. Και βάλατε γεγονότα σειρά και δέστα. Η ομάδα από τη στιγμή που έγινε καταγγελία του Γαβρού για όλη αυτή την ιστορία δεν πατάει καθόλου καλά. Και εμένα δεν μου το βγάζει από το μυαλό ότι υπάρχει δάκτυλος εντός και εκτός ΠΑΟΚ, ότι φέτος δεν πρέπει η ομάδα να τερματίσει πρωταθλήτρια. Ίσως μόνο να μας βολέψουν με το κύπελο για να χρυσωθεί το χάπι. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι έχουν παιχτεί βρώμικα πράγματα από πάρα πολύ ψηλά και η κεφαλή της ομάδας αναγκάστηκε να το δεχτεί. Δηλαδή, κάθισε όταν λες εντός τι, ότι έχει καθίσει η ομάδα και έχει πει θα χάσουμε τώρα το πρωτάθλημα ή ότι ο Βαν δέχεται τι, να πάρει μόνο το κύπελο. Δεν υπάρχει αυτό που λες. Δήμη, καλημέρα, καλή εβδομάδα σε όλα τα ζουμουσάκια. Ο Χρήστος Κολοβός από την Αυστραλία. Λοιπόν, η ομάδα φέτος δεν τραβάει και πολλοί παίκτες δεν είναι σε καλή φόρμα. Εμείς χθες χάσαμε δίκαια. Τώρα πολλοί τα βάζουμε τον προπονητή. Μην ξεχνάμε πώς κάψαμε το Λουτσέσκου στην αρχή και μετά είδες τι έγινε. Ελπίζουμε να συνέλθει η ομάδα. Αυτό λέμε, αυτό θέλουμε. Γι' αυτό μιλάμε και κάνουμε όλη αυτή την κουβέντα και την κριτική. Καλόπιστη, χωρίς να απαξιώνουμε και χωρίς να σουπεδώνουμε τα πάντα. Πάμε τώρα στις γραμμές γιατί αμέλησα. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς τον παιδί. Καλώς τον. Στέλνεις από Κοζάνη. Γεια σου, ρε Στελάρα. Τι έγινε στην Κοζάνη. Τι να γίνει χθες, αυτό που είπες έγινε πραγματικότητα. Ήταν ένας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Και όπως με έσπασε εμένα τα νεύρα και όλο τον κόσμο τον Παουξιό, τον έσπασε και εγώ τα νεύρα την ώρα που έπαινε καφέ και σηκώθηκε και έφυγε. Μάλιστα. Χωρίς βία, χωρίς πεσήματα, χωρίς έτσι. Βία, όμορφα και ωραία, με κουβέντες. Τον είχα πει πρέπει να ντρέπεσαι, τίποτα άλλο. Αυτό, πρέπει να ντρέπεσαι αυτό. Και είναι όλοι Παουξίδες οι βολευτές της Βορείου Ελλάδας. Καλά, είναι όλοι Παουξίδες. Τώρα Παουξίδες, εδώ τώρα. Εδώ φίλε, επιλέγεις πλευρά. Λυπάμαι που τους χαλάμε το γλυκό. Αλλά δεν γίνεται να είσαι και με το λύκο και με τα πρόβατα. Θα επιλέξεις. Επιλέγεις πλευρά. Εδώ επέλεξαν. Επέλεξαν την κομματική γραμμή. Ότι... Επέλεξαν και είναι λάθος. Εντάξει. Λάθος ξελάθος και... θα το δούνε. Μπροστά τους. Ναι, και αυτό. Κοίτα, εγώ τους είπα. Οι αποκρίες έρχονται. Δεν θα πράσουν καλά. Εχθές το βράδυ βγήκαν μετά το μάτς, μετά τον Παναθηναϊκό, πήγαν στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας και... Μόνο τέτοιο, μόνο φωνή, τίποτα άλλο. Μόνο φωνή, κράξιμο, μόνο πάθος, μόνο τρέλα, τίποτα, κράξιμο, τίποτα, εννοείται. Κανένα. Αυτό θέλει, το αυτό είναι το θέλει. Παιδιά, ούτε σπασίματα, ούτε πεσήματα, ούτε όπως ξύλο, τίποτα. Όπως χάλασαν το μάτς μετά το Βόλο 6-6 και κάτι που βγήκε η απόφαση και έσπασε όλο τον κόσμο τα νεύρα, ένα σπάσμα και αυτή τα νεύρα τους όπως έκαναν και εμάς το ίδιο. Ακριβώς. Που δεν τράπηκαν να την πάρουν την απόφαση 6-5 την ώρα που η Τούμπα ήταν γεμάτη με κόσμο. Έτσι, ήλπιζαν, είμαι βέβαιος γι' αυτό ότι υπήρχε δόλος, γιατί η επιτροπή αυτή, φίλε μου Κοζανίτης, πάντα συνεδριάζει Πέμπτες, πρώτη φορά στην ιστορία της συνεδρίασε Δευτέρα και έβγαλε την απόφαση την ώρα του μάτς. Δηλαδή, ευχόμενοι να γίνει πανικός, να γίνει ταβαντούρι, να σπάσουμε τίποτα αυτά, να ρίξουμε τίποτα καπνογόνα, να μπούμε μέσα και τέτοια. Κατάλαβες, να πούνε οι κακοί παοξίδες. Ναι, ναι.
100%. Και το βασικό, χθες για το ματς, πιστεύω το Βιρίνι το χραμίζει αριστερό χαφ. Πρέπει να το γυρίσει πίσω. Ο Βιρίνι όταν παίζει πίσω είναι άλλος Βιρίνι. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Διάβαζα κάπου χθες αυτό που λες, ότι περισσότερες επαφές και πρωτοβουλίες στη δημιουργία είχε πέρσι σαν αριστερό μπακ παρά φέτος που είναι μπροστά. Που είναι εγώ, μπροστά. Που τον έβαλε αριστερό μπακ, δεν τον έβαλε, τυχαία τον έβαλε. Έχει κάποια, έχει κάποια. Γιατί είναι μεγάλος, δεν έχει τα τρεξίματα που είχε. Ναι, αλλά να βγάλεις τον Γιαννούλη. Όχι, δεν βγάλεις τον Γιαννούλη. Ή μήπως να τους αλλάξεις, να βάλεις αριστερό μπακ τον Γιαννούλη. Να δεις λίγο τι γίνεται. Αριστερό χαφ. Και πρέπει φυσικά να αλλάξεις και το σύστημα, παιδιά. Το 4-4-2 δεν γίνεται. Δεν πρεσάρεις μπροστά. Δεν έχεις πρεσάρισμα μπροστά. Πρέπει η ομάδα να ανεβαίνει μπροστά. Δηλαδή πέρσι έβλεπε η ομάδα ήταν πρεσάρισαν πάρα πολύ μπροστά. Μάλιστα. Έγινε. Να είσαι καλά. Okay, σε ευχαριστώ. Γεια σου, Κοζάνη. Περιμένουμε από Γκρέσ Κοζάνη, να ξέρετε. Φοβερό καρναβάλι, φίλε. Φοβερό. Το έχω ζήσει. Σας περιμένουμε να έρθετε. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Όπου υπάρχει παόξης. Έτερων, εκάτερων. Άλλο το αγωνιστικό. Βεβαίως και επηρεάζονται οι παίκτες. Δεν είναι ρομπότ. Το λέμε. Όμως δεν είναι και ένα ολοκληρωτικό άλοθη και τις εμφανίσεις ομάδας. Θα είναι επίσης λάθος να το φορτώσουμε όλο εκεί και να πούμε ότι φταίνει οι αποφάσεις, φταίνει οι επιτροπές κτλ. Θα είναι νομίζω λάθος. Προσωπική άποψη εκφράζω. Μπορεί κάποιος να μου πει ότι Κωστή, έτσι όπως παίζει η ομάδα, για όλα φταίει ο Αυγενάκης, για όλα φταίει η επιτροπή. Θα είναι δική του άποψη. Έτσι. Κάπου φυσικά επηρεάζονται, αλλά βγάλτε αντίδραση. Γυρίστε το όλο αυτό τον πόλεμο που τρώτε όπως κάνατε. Μπορείτε. Εδώ είναι η απορία. Αν αντέχουν άλλη μία φορά κόντρα σε όλα. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον. Έλα. Καλώς τον. Έλα Χριστάρα μου. Έλα. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Αν και δεν ξεκίνησε καλά. Ναι. Γενικώς πάγαμε και τα λισακά μας και στο μπάσκετ. Πάρα πολύ άσχημη ήττα. Ναι. Πάρα πολύ άσχημη ήττα. Γενικώς η Κυριακή χθες δεν ήταν καλή για τον κόσμο του ΠΑΟ. Γιατί υπάρχει έτσι μια όλη αυτή η γενικευμένη επίθεση που δέχεται ο σύλλογος, έχει δημιουργήσει μια απίστευτη ένταση στον κόσμο. Ναι. Το οποίο νομίζω ότι είναι αναπόφευκτο και να βγει και στην ομάδα Κωστή μου. Ναι. Δυστυχώς βγαίνει με αρνητικό τρόπο. Όλοι περιμέναμε να βγει η ομάδα να αντιδράσει, να είναι πολύ πιο δυναμική. Η εμφάνιση ήταν κάτω του μετρίου. Έτσι, για μένα εχθές οι μόνοι ποδοσφαιριστές που δικαιολόγησαν την παρουσία του στο γήπεδο ήταν ο Μίσης και ο Λιμνιός. Κανένας άλλος. Ναι. Πολύ μετρίου και ο προπονητής για μένα. Δυστυχώς είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι δείχνει να είναι αιμονικός. Δηλαδή όταν από τη στιγμή που τραυματίστηκε ο Κρέσπο είναι ανέφεκτο η ομάδα για αυτό που θέλει ο προπονητής. Ναι. Βάζοντας τον Βαρέλα στο αριστερό στόπερ και θα πρέπει να καλύπτει και τον Γιαννούλη που είναι μονίμως πάνω. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα όλες οι ομάδες να μας χτυπάνε από δεξιά, να μας δημιουργούν πρόβλημα. Κάποια στιγμή βγάζει γράφημα το συνδρομητικό που το δείχνει Γιώχανσον, που είχε 50... Αυτό. Και δείχνει τα βέλη και βλέπεις το ένα το βέλος από την αριστερή τους πλευρά ήταν ας πούμε, τι να σου πω τώρα, 5 εκατοστά και το άλλο το βέλος από δεξιά, δηλαδή από τη δική μας την αριστερή πλευρά ήταν ένα χιλιόμετρο η γραμμή. Είναι ένα χιλιόμετρο. Είναι φανερό ότι έχουμε γίνει προβλέψιμοι. Γι' αυτό νομίζω ότι σε μια ομάδα είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να γίνει. Σε συνδυασμό που ίσως και εσκεμμένα αυτή τη στιγμή η ομάδα κάνει την κοιλιά για να είναι αγωνιστικά έτοιμη στα πλέον, έχει ως αποτέλεσμα η ομάδα να έχει θέμα. Και έχουμε ένα θέμα σε αυτό που είπε ο Φιλάρετος, αν και δεν μ' αρέσει να γινόμαστε οι δήμονες κτλ. Είναι τέταρτη περίπτωση αθλητή μας που πάνω στην αποκατάσταση παθαίνει υποτροπή, έτσι. Έγινε με τον Βέρμπλουμ, έγινε με τον Ζαμπά, έγινε με τον Κατουρί και τώρα με τον Κρέσπο. Ο Κρέσπο έπρεπε να μπει να παίξει με τη Λαμία. Δεν ξέρω, αν ξέρουν οι άνθρωποι με, που είναι... Με τη Λαμία μπήκε, δεν μπήκε, με τη Λαμία δεν ήταν ή κάνω λάθος. Μπήκε 10-15 λεπτά σε ένα γήπεδο που ήταν και χωράφι, που είχαμε πρόβλημα. Χωράφι, ξύλο. Και, με αποτέλεσμα να χάσουμε ένα, για μένα τους πιο κομβικούς παίχτες, ειδικά ακριβώς. Από τη στιγμή που θέλει να παίξει αυτό που θέλει ο προπονητής.
Τώρα, Κωστή μου, σήμερα ο πρωταθλητής έβαλε ένα προσβλητικό γάνιμο ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ. Το είδα. Και παράγοντα. Στον τοίχο. Κόλατο παντού. Κόλατο. Στα μπάνια, στα πολιτεία. Σε κάθε γλώσσα. Στα Ισλανδικά, στα Κινέζικα, στα Κονγκολέζικα, στα Ελληνικά. Ό,τι γλώσσα μιλάνε, στα Σουαχίλη οι παίχτες του ΠΑΟΚ. Και βάλω το από τώρα μέχρι τις 23 Φεβρουαρίου τουλάχιστον. Και πες ότι αυτοί σας θεωρούν μια ομάδα β' εθνικής. Και ότι χωρίς να έχετε εστημένα δεν μπορείτε να κερδίσετε. Τίποτα άλλο δεν πρέπει να γίνει. Η ομάδα πρέπει να αποκτήσει από μόνη της το κίνητρο, αν δεν μπορεί ο προπονητής ή οποιοδήποτε, θα πρέπει να αποκτήσει το κίνητρο. Κωστή μου, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ο κόσμος βλέπει ότι έχει μια τεράστια ένταση, η οποία περνάει και στην ομάδα. Αυτό που θέλανε ανθρώπινο. Η τιμωρία το πέτυχε με τις πλάτες της ελληνικής κυβέρνησης και του κυρίου Μητσοτάκη, ο οποίος πάει για να προτείνουν, λέει, τον Τέμι Νικολαίδη για πρόεδρο στην ΕΠΟ, δηλαδή πραγματικά τρομερά πράγματα, έτσι. Ο δεν πληρώνω το ΦΠΑ. Ο οποίος έλεγε δεν πληρώνω ΦΠΑ και καταχρέωσε την ομάδα του, θα πάει να διοικήσει το ελληνικό ποδόσφαιρο. Και μάλιστα, λέει, οι υπόλοιποι που ακούγονται είναι ο Κατσουράνης, δηλαδή για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Μάλιστα. Αυτούς με αυτούς έχουμε να κάνουμε, Κωστή, αλλά πρέπει και εμείς, όταν όλοι μας πολεμάνε, να βάλουμε και το λιθαράκι στην ομάδα για να δώσει στον κόσμο το κίνητρο να κάνει αυτό φυσικά. Που έκαναν οι φίλοι στην Κοζάνη, φυσικά. Στη Μαθία, στην Καβάλα, στη Βέρεια, παντού. Στην Καμάρα. Παντού. Ναι, ναι. Έτσι. Στην Καμάρα, έτσι πρέπει. Εννοείτε. Έτσι πρέπει. Το λέω συνέχεια, Χρήστο μου, και μπορεί να διαφωνεί κάποιος. Στα δύσκολα πρέπει να είμαι δίπλα σε αυτόν που αγαπάω. Το ότι ασκούμε κριτική δεν σημαίνει ότι απαξιώνουμε ή την καταλείπουμε αυτούς τους ανθρώπους. Σε καμία περίπτωση. Ίσα-ίσα. Τώρα πιο πολύ δίπλα. Πιο ΠΑΟΚ τώρα. Όλοι έτσι. Πρέπει να στηρίξουμε ένα τον άλλον. Νομίζω εμείς το καταλαβαίνουμε έτσι. Και... ναι. Άμα δεν το κάνουμε εμείς, δεν θα το κάνει κανένας άλλος. Έτσι δεν πρόκειται να. Από τους αντιπάλους μας ξέρουμε τι θα συναντήσουμε. Πόλεμο, συκοφαντία, λύσα, προσβολές, το ξέρουμε. Ας το γυρίσουμε λοιπόν εμείς. Όπως κάναμε την άλλη φορά. Όπως κάναμε. Μόνο εμείς. Εμείς θα στηρίξουμε την ομάδα. Έλα, Χρήστο, σε χάσαμε. Έλα. Χρήστο, έπεσες. Σε χάσαμε. 2310-287-888. Λέει ο Τριαντάφυλλος από τη Ρουμανία. Καλημέρα, Κωστή. 23 του μηνός. 30.000 σακουλάκια άχνη, ζάχαρη στην τσέπη, κάθε οπαδού και σε κάθε θύρα από ένα κρεμασμένο φέρετρο να συμβολίζει τους εκτελεστέντες μάρτυρες. Αφού μας είπαν ότι τρόλαραν και ήταν αστείο αυτό με τα ρούβλια. Λέει ο Τριαντάφυλλος. Τώρα, περίμενε. Ξαναλέω αυτό που είπαμε και πριν με τον Χρήστο. Σε κάθε γωνία των αποδυτηρίων, τη φωτογραφία από αυτό που έκαναν με τον πρόεδρο, σε κάθε γωνία των αποδυτηρίων, στα μπάνια, στο τμήμα, στην αίθουσα προβολών, στην αίθουσα αποκατάστασης, οπουδήποτε μέσα, το πρωτοσέλιδο σήμερα της φυλάδας τους, και ας καθίσουν όλοι μαζί να δουν τι πέτυχαν. Όντες τρελαμένοι, παθιασμένοι. Οι ίδιοι παίχτες είναι. Οι ίδιοι. Δεν μπορεί να ξέχασαν. Δεν μπορεί να έχασαν τη γνώση τους πάνω στο αντικείμενο. Οι ίδιοι παίχτες είναι που τρώγαν σίδερα. Οι ίδιοι παίχτες είναι που έπεφταν με τρέλα και σφιγμένες γροθιές. Συντρέχει πάλι ένας λόγος να βγάλουν εγωισμό. Η απορία είναι αν έχουν πάλι τα αποθέματα. Και εδώ είναι ο ρόλος προπονητή. Βρες αυτούς που έχουν φλόγα. Ξεκίνα από το Μίσιτς που αρνείται να χάσει. Που πήγε στο τέλος να τους περάσει όλους. Η λύσα του παίκτη. Ξαναβάλ τον στη θέση του. Ξεκίνα από εκεί. Μην είσαι αιμονικός με το λάθος. Ένας σπουδαίος προπονητής φαίνεται και από την αναγνώριση του λάθους του. Μην εγκαταλείπεις το πλάνο σου, όπως έκανες τελευταίες αγωνιστικές και έχει μπερδευτεί η ομάδα, είναι άνω κάτω. Μίλα με τους παίχτες, μην τους αδειάζεις δημόσια όπως έκανες χθες. Μακάρι να είχα 11 Μίσιτς, δηλαδή μπράβο Μίσιτς, το παιδί και οι άλλοι τα αποπαίδια. Κέρδισε τους παίχτες του, μίλα με τους παίχτες του, αυτούς που δεν παίζουν, που δεν έβαζες, αυτούς που θα βάλεις. Και άναψε πάλι τη σπίθα. Εσύ πρέπει να το κάνεις. Εμείς, από τα μικρόφωνα, ο κόσμος. Στα φόρα, στα site, στα ραδιόφωνα, παντού, στους δρόμους, στα συλλαλητήρια θα κάνει το καθήκον. Ο πρόεδρος που σας τα έχει όλα τακτοποιημένα, όλα. Αλλά εσύ θα την ανάψεις αυτή τη φλόγα. Αν δεν το καταφέρεις, θα χάσεις μια μεγάλη ευκαιρία. Να γράψεις την ιστορία σου σε αυτό το σύλλογο.
Αναγνώρισε σε πρώτη φάση τα λάθη σου. Στα λόγια είσαι πρώτος. Μπούρου, μπούρου, μπούρου. Συνεντεύξη τύπου, βεβαίως, μια χαρά. Αλλά έργα, φίλε, έργα. Άστα λόγια. Άστα. Και βγάζεις και έναν εκνευρισμό. Οι μεγάλες ομάδες έχουν μεγάλες απαιτήσεις. Δεν είναι υγιεινή περίπατη. Πρέπει να μάθεις και με αυτή την πίεση. Αυτός είναι ο ΠΑΟΚ. Και έχει να δεχτεί και όλο αυτό τον πόλεμο. Μπες εσύ ασπίδα και στους παίκτες σου. Δεν θα ήταν προτιμότερο να πεις εγώ την ευθύνη για την ήττα σήμερα. Εγώ φταίω. Εγώ δεν διάβαζα το παιχνίδι. Εγώ που σε 6-7 ντέρμπι έχω μία νίκη μόνο. Εγώ είμαι αυτός που είμαι αδιάβαστος. Πάρ' το πάνω σου. Και πες κάτω τα χέρια από τους ποδοσφαιριστές μου. Αυτούς που πήραν τον double. Αυτούς που δόξασαν τον ΠΑΟΚ. Αυτοί θα τον ξαναπάνε στην κορυφή. Φτιάξ' τους ρε. Μίλα τους. Βγάλε πάθος από μέσα τους γιατί μόνο έτσι μπορείς. Αλλά το 11 μίσεις να είχα οι άλλοι. Άχρηστοι όλοι. Έτσι δεν. Καλημέρα σας και συγγνώμη που περιμένατε. Ναι. Καλημέρα, καλημέρα. Καλώς τον, παιδί. Καλώς τον. Έλα. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά καταρχήν. Καλή χρονιά, δεν τα έχουμε μιλήσει. Όχι, όχι. Μάλιστα. Είναι η πρώτη φορά που παίρνω και γενικά είναι το τελευταίο διάστημα που παρακολουθώ την εκπομπή σας. Καταρχήν, ενικό αριθμό, αν είναι πληθυντικός ευγενίας, αν εννοείς και τους ακροατές, δεκτώ το όνομά σου. Όχι, όχι. Χρήστος, από Χανιά τηλεφωνώ. Έλα, Χρήστο. Α, τι έγινε εκεί στα Χανιά, είχατε θέμα με το σύνδεσμο. Δεν ξέρω καθόλου. Πρέπει να πάρω τον Δημήτρη τηλέφωνο. Δεν πηγαίνεις στο σύνδεσμο. Δεν πηγαίνω. Μάλιστα. Πες μου λοιπόν. Ήθελα να μιλήσω. Είμαι στεναχωρημένος για την φετινή πορεία του ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ στεναχωρημένος. Πέρσι βλέπαμε έναν ΠΑΟΚ με τον Λουτσέσκου, με έναν Κρέσπο Βαρέλα που ήταν μπετόν, δεν περνούσε τίποτα. Μία φορά σε ένα παιχνίδι που είχε μείνει με 10 παίχτες με την ΑΕΚ, νομίζω ήταν, μία φορά πέρασε κάτι και φάγαμε ένα γκολ. Φέτος βλέπεις την ομάδα αποδιοργανωμένη. Ο Φερέιρα, θεωρώ εγώ ότι το πρόβλημά του είναι ότι δεν θέλει να γίνει αντι-Λουτσέσκου. Δεν θέλει θεωρώ να γίνει. Αυτό είναι το... δεν θέλει να γίνει αντι-Λουτσέσκου. Ναι. Κάθε προπονητής που αναλαμβάνει μια ομάδα, κάθε διευθυντής που μπαίνει σε μια εταιρεία, κάθε ένας που αναλάβει αλλά αναλαμβάνει ηγετική θέση, θέλει να αφήσει το όνομά του και να γράψει χρυσά γράμματα στην ιστορία του οργανισμού που θα αναλάβει. Αυτό θέλει να κάνει ο Φερέιρα. Αυτά που θέλει όμως να κάνει, ίσως οι παίχτες να μην μπορούν να τα κάνουν. Μα το βλέπεις, το λένε από την αρχή. Λέει ο Κρέσπο, μας βάζεις να κάνουμε πράγματα που δεν μπορούμε. Το λέει από την αρχή. Το λένε όλοι. Προσπαθούμε εδώ και 6 μήνες. Για το σύστημα συγκεκριμένα, έτσι. Για το σύστημα, ναι. Όλοι λένε από την αρχή. Ακούω και λένε όλοι. Πρέπει να προσπαθούμε να προσαρμοστούμε και να κάνουμε αυτά που μας ζητάει ο προπονητής. Προσπαθούμε να κατανοήσουμε το πλάνο του. Μα δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Δεν μπορείς να ανακατεύεις την τράπουλα έτσι όπως θες. Είναι αιμονικός. Μπορεί να είναι άριστος στη χώρα του. Από εκεί που ήρθε στην ομάδα του να έκανε παπάδες, να ήταν και καλός ποδοσφαιριστής, δεν ξέρω τι ήταν. Αλλά είναι αιμονικός. Οι αιμονικοί προπονητές κάνουν ζημιά στις ομάδες. Ναι. Έτσι ο Χάντελ κάποτε με την Εθνική πήρε ένα Euro το 2004 και επειδή θεωρούσε ότι οφείλει σεβασμό και τιμή σε αυτούς που του το πήραν, συνέχισε να τους έχει για κάνα 2 χρόνια ακόμα και η ομάδα δεν πήγαινε καλά. Αυτό κάνει και ο Φερέιρα αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Πήρε μια ομάδα έτοιμη, στρωμένη. Γίνανε κάποιες αλλαγές, ναι, δεν λέω. Ήρθε τελευταία στιγμή, ναι, δεν λέω. Αλλά επειδή δεν θέλει να γίνει αντι-Λουτσέσκου, θέλει να περάσει τη δική του ταυτότητα. Που όμως δεν βγαίνει. Να πω κάτι μακάρι σε αυτό, να έβγαινε. Πάνω σε αυτό που λες. Το μεγαλείο ενός προπονητή, ή μάλλον να μην πω τη λέξη μεγαλείο, το πόσο άξιος είναι ένας προπονητής, φαίνεται και στο πόσο προσαρμόζεται ή και στο πόσο αναγνωρίζει τα λάθη του. Έναν προπονητή δεν τον κάνει μεγάλο το να στυλώσει τα πόδια και να πει εγώ αυτό. Έτσι, αυτό όταν γίνεται, δηλαδή ήδη ο Λουτσέσκου μετά το μάτς με τον Άρη, άλλαξε, ο Λουτσέσκου λέω, συγγνώμη, ήδη ο Φερέιρα, μετά το μάτς με τον Άρη, άλλαξε κάποια πράγματα. Έτσι, έκανε ένα σκόντο σε αυτό που έπαιζε. Ναι, αλλά αυτό δεν γίνεται έτσι απλά. Θέλει τρόπο, φίλε. Θέλει τρόπο. Ακόμα και το πώς θα γίνεις λίγο πιο πονηρεμένος, λίγο πιο υποψιασμένος και λιγότερο αφελής στην άμυνα. Ναι. Θέλει τρόπο, ρε φίλε. Θέλει. Ο Λουτσέσκου είχε το μαγικό μάτι, να το πω. Διάβαζε τον αντίπαλο, ήξερε ότι θα παίξω σήμερα με τον Παναθηναϊκό. Με αυτόν τον Παναθηναϊκό πριν ένα χρόνο θα παίξω έτσι. Θα παίξω με τον Ολυμπιακό πριν ένα χρόνο θα παίξω έτσι.
θα παίξω με την ΑΕΚ, θα παίξω έτσι, θα παίξω μια ομάδα με χαμηλότερες δυναμικότητες, θα παίξω λίγο πιο ανοιχτά, πιο, δηλαδή εκεί που πρέπει θα είμαι πιο κλειστός, εκεί που πρέπει θα είμαι πιο ανοιχτός. Έγινε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε, να σε καλά. Δεν ξέρω κατά πόσο χωράει ένας αιμονικός προπονητής σε έναν οποιοδήποτε οργανισμό που δεν μπορεί να κάνει αυτά που του ζητάει ο προπονητής. Ακόμα και πες ότι δεν φταίει ο προπονητής. Φταίει ο οργανισμός ΠΑΟΚ, ο οργανισμός Goodies, ο οργανισμός όπως σας πες το, μια εταιρεία, οτιδήποτε. Έγινε, σε ευχαριστώ. Πώς ακόμα χωράει αυτός ο προπονητής εκεί. Να είσαι καλά. Πάρε αύριο πιο νωρίς για να μιλήσουμε περισσότερο γιατί με πήρε στο τέλος. Να είσαι καλά, Χανιά. Γεια σου, φίλε μου. Γεια. Λοιπόν, πάμε τέλος εκπομπής. Θυμίζω Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Γαρμάνκιο. Εξαιρετικά πεντανόστιμα φαγητά. 705-750 τη Λιβεριά. Εκεί θα βρείτε πεντανόστιμα πράγματα σε ένα πλήρως ανακαινισμένο χώρο. Και βέβαια καυσόξυλα φυτάς. 206 στη Βασιλή Σόλγας, εκεί αποθηκευμένα ξύλα από το Μάρτιο, έρχεται δίδυμο Μπατμανίδης, Κόλκας Μπατμανίδης, εμείς θα τα πούμε στις 2. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε, bye, bye, bye.